Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ στα πλαίσια της 84ης Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης για την συνέντευξη τύπου του γραμματέα του ΜΕΡΑ 25, του κυρίου Γιάννη Βαρουφάκη. Ο γραμματέας θα κάνει μια εισαγωγική τοποθέτηση και στη συνέχεια θα δεχθούμε τις ερωτήσεις σας. Θα παρακαλούσα να λέτε στη συνέχεια το όνομά σας και το μέσο που εκπροσωπείτε, ώστε η συζήτηση να διεξαχθεί όπως όλοι θέλουμε. Δίνω κατευθείαν το λόγο στον γραμματέα του ΜΕΡΑ 25, τον κύριο Γιάννη Βαρουφάκη. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Είναι μεγάλη χαρά για μας το ΜΕΡΑ 25 που βρισκόμαστε εδώ σήμερα στη Θεσσαλονίκη. Πρώτη παρουσία μας στην ΔΕΘ ως κοινοβουλευτικό κόμμα και ιδίως προσωπικά είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή, γιατί είμαι και βουλευτής πρώτης της Θεσσαλονίκης. Δεν είναι ο μόνος λόγος για τον οποίο χαιρετίζουμε αυτή την παρουσία και είμαστε ιδιαίτερα ικανοποιημένοι που βρισκόμαστε εδώ. Είναι και ένας άλλος, πολύ σημαντικός. Βρισκόμαστε εδώ ως το μόνο πανευρωπαϊκό κόμμα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και είμαστε εδώ στην πιο ευρωπαϊκή πόλη της Νότιο-Ανατολικής Ευρώπης. Μια πόλη που για αιώνες ήταν ο κόμβος μεταξύ Βορρά-Νότου, Ασίας-Ευρώπης. Μια πόλη που ακόμα πριν ενσωματωθεί στο σύγχρονο ελληνικό κράτος ο Μπενιαμίν Μπεναρόγια ίδρυσε τη Φεντερασιόν, ένα πολυπολιτιστικό πολιτικό κίνημα το οποίο άφησε ιστορία και νομίζω έχει πολλά να μας διδάξει στην πολυπολιτισμική Ευρώπη για το πώς πρέπει να γίνονται οι δημοκρατικοί αγώνες των λαών από κοινού και με πρόσημο την συνεργασία στη βάση του κοινού συμφέροντος. Την πόλη που οι εργατικοί αγώνες κλιμακώθηκαν και με αποκορύφωση το Μάιο του 1936, μια τεράστια απεργία που πνίγηκε στο αίμα από την κυβέρνηση του πρωτοδιορισμένου τότε πρωθυπουργού και αργότερα δικτάτορα του Ιωάννη Μεταξά, με 12 νεκρούς, ένας εκ των οποίων, ο Τάσος Τούσης, αποθανατίστηκε από τον Γιάννη Ρίτσο στον επιτάφιό του. Καμία μεγάλη πόλη της Ελλάδας δεν πλήρωσε τόσο μεγάλο φόρο αίματος στην κατοχή με το ολοκαύτωμα των Εβραίων συμπολιτών μας, με το Χορτιάτι, με τον μπλόκο της Καλαμαριάς. Οι Θεσσαλονικείς, οι Μακεδόνες, τίμησαν την πατρίδα με το αίμα τους. Μια συνεισφορά που συνεχίστηκε και δυστυχώς στα μεταπολεμικά χρόνια. Αναφέρομαι σύντομα στο Γιάννη Ζεύγο, 1947, Νίκο Νικηφορίδη, 1951, Στέφανο Βελδεμήρη, 1961, βεβαίως το Γρηγόρη Λαμπράκη, 1963, το Γιάννη Χαλκίδη, το 1967. Από την αποκατάσταση της δημοκρατίας και μετά, η Θεσσαλονίκη προεδρεύει κόντρα σε δυνάμεις που την οθούν στο περιθώριο. Από το 2010, όταν κατέρευσε ο μύθος της δίθεν θωρακισμένης οικονομίας μας και μιας Ελλάδας δίθεν στο σκληρό πυρήνα της Ευρωζώνης, η Θεσσαλονίκη αντιστέκεται κόντρα στις υφεσιακές δυναμικές και την ερημοποίηση με τη μετανάστευση των παιδιών μας που έφερε η χρεοδουλοπαρικία. Είναι καθήκον μας όλοι, ανεξάρτητα από κομματική ταπέλα, να δουλέψουμε σκληρά, ώστε η Θεσσαλονίκη να πρωτοστατήσει σε μια Ελλάδα που πάβει να ασφικτιά και να ερημοποιείται εντός μιας Ευρώπης που αποδομείται. Μέσα από αυτό το πρίσμα, μελετήσαμε ιδιαίτερα προσεκτικά τον λόγο του κυρίου Πρωθυπουργού. Εκτίμησα τον ήπιο λόγο, τον ήπιο τόνο του. Έναν ήπιο τόνο που όμως δεν μπορεί να κρύψει την ακάνθινη πραγματικότητα που εγκυμονούν οι πολιτικές της κυβέρνησής του. Ο δρόμος προς τον αυταρχισμό και την αποτυχία πάντα είναι σπαρμένος με καλές προθέσεις και όμορφα λόγια. Όταν ο κύριος Σιμίτης μιλούσε για εξυγχρονισμό, αυτό ηχούσε καλά. Και το εννοούσε ο ίδιος ο κύριος Σιμίτης. Και ηχούσε καλά στα αυτιά των πολιτών, οι οποίοι διψούσαν για ένα σύγχρονο κράτος. Όταν ο κύριος Καραμανλής μιλούσε για επανίδρυση του κράτους. Και αυτό ηχούσε καλά και το εννοούσε ο κύριος Καραμανλής. Όταν ο κύριος Παπανδρέου μιλούσε για πράσινη ανάπτυξη, ηχούσε καλά και το εννοούσε. Όπως όμως οι προθέσεις εκείνες δεν ήταν παρά εκφάνσεις του δικομματικού λαϊκισμού που έριξαν το καράβι στα βράχια, λίγο μετά, έτσι και οι προθέσεις του κυρίου Μητσοτάκη, δυστυχώς, αυτή είναι η ερμηνεία του λόγου του,
θα αποδειχτούν έκφανση ενός μνημονιακού λαϊκισμού, του μνημονιακού λαϊκισμού, που καλά κρατά από το 2010 και μετά. Προεκλογικά το ΜέΡΑ25 υποσχέθηκε ότι θα βλέπει θετικά τις κινήσεις προς θεραπευτική σωστή κατεύθυνση. Οποιαδήποτε της κυβέρνησης, είτε είναι Νέα Δημοκρατία, είτε είναι ΣΥΡΙΖΑ. Οι εξαγγελίες, για παράδειγμα, για παραγωγικό ψηφιακό κράτος και για το τέλος της αναμονής στα γκισέ των δημόσιων υπηρεσιών είναι εξαγγελίες που αξίζουν να γίνουν πραγματικότητα και να υποστηριχθούν. Την ανακοίνωση ότι η Pfizer ετοιμάζεται να δραστηριοποιηθεί εδώ κοντά, σε τομέα υψηλής τεχνολογίας, με 200 καλές θέσεις εργασίας, τη χαιρετίζουμε. Τη διευκόλυνση καρκινοπαθών, που δεν χρειάζεται πλέον να περιμένουν να στιβάζονται στα φαρμακεία του ΕΟΠΗ και μπορούν να εξυπηρετηθούν από τα υπόλοιπα φαρμακεία. Τη χειροκροτούμε. Όμως, κυρίες και κύριοι, μελετώντας προσεκτικά το λόγο του κυρίου Πρωθυπουργού, αυτές οι θετικές κινήσεις φαντάζουν εξαιρέσεις σε έναν πολύ σκληρό, κακό κανόνα. Προεκλογικά είχαμε προειδοποιήσει ότι η κυβέρνηση του κυρίου Μητσοτάκη, η μία κυβέρνηση Μητσοτάκη, θα ερχόταν να εγκαθιδρύσει πάνω στα θεμέλια του 4ου μνημονίου του κυρίου Τσίπρα την πιο παρασιτική ολιγαρχία. Δυστυχώς, οι πρώτες νομοθετικές κινήσεις της νέας κυβέρνησης έγιναν ως εάν να ήθελαν να μας επιβεβαιώσουν. Δεν θα πω περισσότερα για τα νομοθετήματα θερινής νεοδημοκρατικής νυκτός. Άλλωστε, τα έχουμε καταγράψει σε ένα βιβλιαράκι, το οποίο μόλις σας μοιράσαμε, του οποίου ο υπότιτλος τα λέει όλα, τουλάχιστον από τη δική μας οπτική σκοπιά. Απλά μαθήματα τοξικής ολιγαρχίας. Αυτό το βιβλιαράκι ουσιαστικά αποτελεί ένα ημερολόγιο αυτών που συνέβησαν όσο οι Έλληνες και οι Ελληνίδες ήταν στις παραλίες, ελπίζουμε ότι ήταν στις παραλίες, ελπίζουμε ότι ήσασταν στις παραλίες, στο Κοινοβούλιο. Πέραν αυτού, όσο αφορά τον προγραμματικό λόγο του κυρίου Πρωθυπουργού, τον οποίο το χαρακτήρισα ήπιο, εδώ στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Μια προσεκτική ανάγνωσή του καταδεικνύει τη βασική στρατηγική επιλογή του Πρωθυπουργού, που μπορεί να συνοψιστεί με 2 λέξεις. Επιλέγει τη στρατηγική του να είναι υποδειγματικός κρατούμενος. Υποδειγματικός κρατούμενος του ευρωπαϊκού κατεστημένου όσο αφορά τις πολιτικές που διευρύνουν και επιταχύνουν την ευρωπαϊκή αποδόμηση. Υποδειγματικός κρατούμενος της Τρόικας όσο αφορά την τετραπλή χρεοκοπία κράτους, τραπεζών, οικογενειών και μικρομεσαίων. Υποδειγματικός κρατούμενος ενός μοντέλου που εμείς το χαρακτηρίζουμε στο ΜέΡΑ25 ως το μοντέλο Ανατολικής Ευρώπης. Δηλαδή, η προσπάθεια επίτευξης ανταγωνιστικότητας στη βάση ενός φτωχού κράτους, το οποίο είναι ιδιαίτερα γενναιόδωρο στις μεγάλες πολυεθνικές και στους εγχώριους ολιγάρχες, με μαζική μετανάστευση των παιδιών μας και χαμήλωμα του πύχη των προσδοκιών αυτών που παραμένουν. Υποδειγματικός κρατούμενος του μοντέλου της δεκαετίας του 50. Όλα για τους εργολάβους. Χτίστε παντού να σωθούμε. Υποδειγματικός κρατούμενος, βεβαίως, ενός πτωχευμένου τραπεζικού τομέα, τραπεζιτών που απαιτούν νέα κρυφή ανακεφαλοποίηση από τους πιο αδύναμους πολίτες, βλέπε μαξιλαράκι. Υποδειγματικός κρατούμενος των εταιριών εξορίξεων, που επιμένουν στην κλιματική καταστροφή και παράλληλα την τεχνολογική υποανάπτυξη χωρών όπως η δική μας, εγκλωβίζοντάς μας σε τόσο καταστροφικές, όσο και παροχημένες τεχνολογίες ορυκτών καυσίμων, αντί να στρεφόμαστε 100% προς τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και τα αποκεντρωμένα κοινοτικά δίκτυα παραγωγής και διανομής της ηλεκτρικής ενέργειας. Και τέλος, υποδειγματικός κρατούμενος της λογικής ενός εθνικισμού που όμως κρύβει έλλειψη πραγματικού πατριωτισμού και ενός δίθεν φιλοευρωπαϊσμού που κρύβει την ανοχή σε αυτά που καταρακώνουν και διαιρούν την Ευρώπη. Επειδή εμείς είμαστε πανευρωπαϊκό κόμμα και πάντα βλέπουμε την Ελλάδα μέσα από την ευρωπαϊκή σκοπιά, αλλά και την Ευρώπη μέσα από την ελληνική σκοπιά, θα μου επιτρέψετε μερικά σχόλια για το πού βρίσκεται η Ευρώπη σήμερα
σε σχέση βεβαίως με τη δική μας κρίση και τον προσανατολισμό της κυβέρνησης του κ. Μητσοτάκη. Κυρίες και κύριοι, ποτέ η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν ήταν λιγότερο προετοιμασμένη για την οικονομική κρίση ή την επιδείνωση της οικονομικής κρίσης η οποία έρχεται. Η ύφεση δεν θα έρθει, δεν προβλέπουμε ύφεση, η ύφεση είναι ήδη εδώ. Σκεφτείτε τη ως μια πετρελοκυλίδα η οποία απλώνεται. Και εσύ να λες, Κολυμπαό, δεν έχει έρθει ακόμα σε μένα, άρα είμαι εντάξει. Θυμάστε τον κύριο Λογοσκούφη, ο οποίος μιλούσε για τη θωρακισμένη Ελλάδα το 2008, όταν φαινόταν ότι έρχεται το αστικό κύμα, η πετρεοκυλίδα αυτής της τεράστιας, βαθιάς, μισανθρωπικής, καταστροφικής κρίσης. Έτσι είμαστε σήμερα. Όταν η βιομηχανική παραγωγή της Γερμανίας έχει μειωθεί 6,5%, όταν το 40% των γερμανικών επιχειρήσεων έχουν μειώσει τουλάχιστον κατά 25 με 30% τις ώρες εργασίας του προσωπικού, με παράλληλη μείωση των μισθών. Όταν η Γερμανία παθαίνει κρυολόγημα, γνωρίζουμε τι μας περιμένει εμάς. Άκουσα τον κύριο Σταϊκούρα στη Βουλή να παραδέχεται ότι έρχεται υφασιακό κλίμα σε απάντηση σε μένα, αλλά να λέει ότι η ελληνική κυβέρνηση θωρακίζει την οικονομία. Το ξανακούσαμε αυτό. Χτες, ο κύριος Ντράγκη, στην πρώτη τελευταία παρουσίασή του στη Φραγκφούρτη ως ο κεντρικός τραπεζίτης της Ευρωζώνης, σηματοδότησε ότι συμφωνεί με την εκτίμηση που σας έδωσα, χρησιμοποίησε κάθε εργαλείο το οποίο ο ίδιος είχε δημιουργήσει τα τελευταία 5 χρόνια, τα έριξε όλα αυτά τα όπλα στο πεδίο της μάχης εναντίον της ύφεσης που είναι ήδη εδώ. Δυστυχώς, αυτά τα όπλα είναι άσφαιρα. Το ξέρει ο κύριος Ντράγκη, το παραδέχτηκε στο τέλος της συνέντευξης τύπου, λέγοντας ότι εμείς κάναμε ό,τι μπορούμε, τώρα βασιζόμαστε στην καλή πρόθεση των κυβερνήσεων του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου να προβούν σε επεκτατική δημοσιονομική πολιτική. Δεν θα προβούν σε επεκτατική δημοσιονομική πολιτική. Η Γερμανία είναι εγκλωβισμένη στο ιδεολόγημα του μαύρου μηδενικού. Δηλαδή, ενός προϋπολογισμού που να είναι σε πλεόνασμα, να είναι 0 και κάτι. Μια Γερμανία η οποία δεν χρησιμοποιεί το δημοσιονομικό της χώρο, καταδικάζει την υπόλοιπη Ευρωζώνη σε αυτό που φοβάται ο κύριος Ντράγκη. Την ίδια στιγμή έχουμε μια κυβέρνηση η οποία παραπέμπει στο απότερο μέλλον την διαπραγμάτευση για τη μείωση των πλεονασμάτων, θα θριαμβολογήσει για τη μείωση του πρωτογενούς από το 3,5 στο 2, κάτι, όταν αυτή θα γίνει όπως προβλεπόταν από το 4ο μνημόνιο του κυρίου ΣΥΡΙΖΑ, δηλαδή του κυρίου Τσίπρα, του ΣΥΡΙΖΑ, δηλαδή μετά το 2021, μετά το 2022, δηλαδή 3 χρόνια αφού έρθει το αστικό κύμα της ύφεσης. Ακόμα και σήμερα, να πήγαινε στο 2,2, 2,1 το πρωτογενές πλεόνασμα, θα ήταν ακόμα και σήμερα αυτό πολύ μεγάλο πρωτογενές πλεόνασμα, δεδομένης της υφεσιακής δυναμικής τόσο της ελληνικής οικονομίας, όσο και της ευρωζωνικής οικονομίας. Οπότε αυτό που προτείνουν να κάνουν με τα πλεονάσματα θα έρθει πολύ αργά και θα είναι πάρα πολύ λίγο, ακόμα και να ερχόταν σήμερα. Σήμερα που μιλάμε, ο κύριος Σταϊκούρας είναι στο Eurogroup. Τι συζητείτε στα μέσα? Η μεταφορά ενός κομμάτι του χρέους μας από τη μία τσέπη της Τρόικας στην άλλη τσέπη της Τρόικας. Θα αποπληρωθεί το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο από τον ESM, εκ μέρους μας. Υπάρχει ένα θετικό σε αυτό. Η διαφορά επιτοκίων, για την οποία θριαμβολογεί η κυβέρνηση. Βεβαίως αυτό είχε δρομολογηθεί από την Τρόικα από πριν. Όχι από το ΣΥΡΙΖΑ, από την Τρόικα. Γιατί κουμάντος αυτά δεν κάνει ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ, ούτε η Νέα Δημοκρατία. Κάνει η Τρόικα. Μετά από ένα ναι σε όλα, δεν έχουμε καμία δυνατότητα άσκησης οποιασδήποτε πολιτικής. Ποια θα είναι αυτή η μείωση που θα έρθει να θριαμβολογήσει η Νέα Δημοκρατία και ο κύριος Σταϊκούρας σήμερα όσο αφορά την αποπληρωμή του χρέους λόγω της μεταφοράς από τη μία τσέπη της Τρόικας σε μια άλλη? 1,2% όσο αφορά τις ετήσιες αποπληρωμές. Δηλαδή, ουσιαστικά, ένα ποσό το οποίο δεν είναι άξιο λόγου. Είναι μακροοικονομικά ασήμαντο.
πάμε και λίγο στην Κομισιόν, στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Γιατί πρόσφατα, πριν μερικές μέρες, είχαμε ανακοίνωση της νέας σύνθεσης της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Κυρίες και κύριοι, μιλάμε για παταγώδη αποτυχία της ελληνικής κυβέρνησης στο να πετύχει ένα χαρτοφυλάκιο από αυτά που ήθελε. Ο κύριος Μητσοτάκης το είχε δηλώσει, τον έχω ακούσει και εγώ προσωπικά να το λέει, ότι ήθελε το χαρτοφυλάκιο ενέργειας. Δεν πήραμε το χαρτοφυλάκιο ενέργειας ή τίποτα ισοδύναμο. Οι κερδισμένοι, για να το καταγράψουμε, ήταν η Ιρλανδία. Ο Φίλιπ Χόγκαν ανέλαβε ουσιαστικά το εμπόριο, το οποίο τι σημαίνει, ανέλαβε τις διαπραγματεύσεις με μια μεταμπρεξιτική Βρετανία, που είναι ένα μεγάλο επίτευγμα για την μικρή Ιρλανδία. Οι Ιταλοί, με τον Πάολο Τζεντιλόνι, ο οποίος αναλαμβάνει να επιτηρεί το χρέος και την δημοσιονομική πολιτική της Ρώμης. Ο κύριος Μακρόν, με την κυρία Σιλβί Γκουλάρ, να παίρνει το πράσινο φως για να χτίσει νέου είδους κορπορατισμό και μείωση του ανταγωνισμού με ενίσχυση των μεγάλων επιχειρήσεων. Έτσι. Κερδισμένη είναι η μονιμοποίηση της λιτότητας, της ικτρής σκληρής λιτότητας στην Ευρώπη, όταν ο κύριος Ντομπρόφσκης παραμένει executive vice president με δικαιοδοσία πάνω στην πολιτική του ευρώ. Να σας θυμίσω ποιο ήταν το επίτευγμα του κυρίου Ντομπρόφσκης, του τέως πρωθυπουργού της Λετωνίας, το μοντέλο Λετωνίας, όπως αναφέρομαι, τελείωσε την κρίση στη Λετωνία, εξάγοντας το μισό πληθυσμό. Είναι πολύ εύκολο να τελειώσει η κρίση αν εξάγεις το μισό πληθυσμό. Αυτή ήταν η μεγάλη επιτυχία της πολιτικής λιτότητας, για την οποία επιβραβεύτηκε με το να γίνει ο τσάρος, αν θέλετε, της ευρωζωνικής οικονομικής πολιτικής. Άλλοι κερδισμένοι ήταν οι Πολωνοί και οι Ούγγροι. Οι πολέμοι του φιλελευθερισμού και της δημοκρατίας σε αυτές τις κυβερνήσεις πήραν την αγροτική πολιτική και τη διεύρυνση της Ευρωπαϊκής Ένωσης στα Βαλκάνια. Ο Φρανς Τίμερμανς, ο οποίος είναι ένας εξαιρετικός κύριος, αυτός ανέλαβε την Πράσινη Νέα Συμφωνία για την Ευρώπη, το European Green New Deal, ουσιαστικά την πράσινη ανάπτυξη, που είναι ένα σχήμα οξύμορων από τη στιγμή που ο Φρανς Τίμερμανς ήταν και παραμένει ένας βασικός υποστηρικτής και, να μην πω αρχιμηχανικός, της πολιτικής της λιτότητας. Πώς θα ξοδέψουμε το 5% του ευρωπαϊκού ΑΕΠ, που είναι το ελάχιστο που πρέπει να επενδυθεί στην πράσινη ανάπτυξη, μέσα από πολιτικές λιτότητες σαν αυτές που ο κύριος Τίμερμανς πρεσβεύει. Όσο για την Ελλάδα. Η ανταμοιβή του κυρίου Μητσοτάκη για το γεγονός ότι επέλεξε το φερέφωνο της Τρόικας, τον κύριο Μαργαρίτη Σχοινά, είναι μια ύβρις απέναντι στον ευρωπαϊκό πολιτισμό. Κρατήσαμε τη μετανάστευση, που είχε ο κύριος Αβραμόπουλος, αλλά μετονομάστηκε σε προστασία, σε χαρτοφυλάκιο προστασίας του ευρωπαϊκού τρόπου ζωής. Πρόκειται για όνειδος. Η μετανάστευση να χαρακτηρίζεται μέσα από αυτόν τον τρόπο απειλή για τον ευρωπαϊκό τρόπο ζωής. Έξαλλοι δεν είναι μόνο οι συνοδοιπόροι μας στο DM25, στο ΜΕΡΑ25, οι προοδευτικοί Ευρωπαίοι, έξαλλοι είναι και οι φιλελεύθεροι Ευρωπαίοι, οι οποίοι σηκώθηκαν και καταδίκασαν αυτή την κίνηση, λέγοντας ότι οι Ευρωπαίοι πολίτες δεν χρειάζονται προστασία του ευρωπαϊκού τρόπου ζωής. Η Ευρωπαϊκή Ένωση χρειάζεται μια ανθρώπινη μεταναστευτική πολιτική και όχι την αναγωγή των μεταναστών σε εχθρούς του ευρωπαϊκού τρόπου ζωής. Όχι μόνο δεν πήραμε ένα σοβαρό χαρτοφυλάκιο, κυρίες και κύριοι, όχι μόνο η Δημοκρατία δεν κατάφερε να οθήσει την Ευρωπαϊκή Ένωση σε προοδευτική κατεύθυνση, αλλά κατάφερε να τη σπρώξει ακόμα πιο βαθιά στην αγκαλιά της ορμπανικής μυσαλλοδοξίας. Κάποτε η Ελλάδα, έτσι για ένα σύντομο χρονικό διάστημα, επί Ανδρέα Παπανδρέου, αν θυμάστε, εφάρμοζε την ρεαλιστική ανυπακοή στα κέντρα λήψης αποφάσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το βέτο του το 1983, που έφερε τα ολοκληρωμένα μεσαιγειακά προγράμματα, σε μια προσπάθεια εκπολιτισμού και ολοκλήρωσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Από τότε όμως που μετατραπήκαμε σε χρέο δουλοπαρικία, η κυβέρνηση των Αθηνών, όποια και είναι αυτή, από το μνημονιακό τόξο, είτε βάζει πλάτες στη μεταφορά τραπεζικών ζημιών στους αδύναμους φορολογούμενους, είτε προωθεί τη μυσαλλοδοξία και την ευρωπαϊκή αποδόμηση στο όνομα πάντα της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης.
όλη η συζήτηση που γίνεται για τον Brexit σήμερα, έχετε προσέξει ότι γίνεται σαν να μην έχει καμία σχέση με τις πολιτικές που έχει ακολουθήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση, ιδίως τις νομισματικές, τις δημοσιονομικές, που έστειλαν πάνω από 1 εκατομμύριο Ευρωπαίους πολίτες από την υπηρετική Ευρώπη στον Ηνωμένο Βασίλειο στα χρόνια της κρίσης. Αρνούμαστε να συζητήσουμε στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης αυτά τα οποία μας αποδομούν. Και όσο το αρνούμαστε, η αποδόμηση θα συνεχίζεται και όσο συνεχίζεται, εμείς θα συνεχίσουμε να οδεύουμε στο μονοπάτι της χρεοδουλοπαρικίας και της ασφυξίας. 2 λόγια θέλω να πω, για να ανοίξουμε μετά τη συζήτηση και θα έχω πολλά να πω μετά, γιατί είμαι σίγουρος ότι θα έχετε πολύ ενδιαφέροντα ερωτήματα να μου θέσετε. 2 λόγια, να μου επιτρέψετε, ένα παράδειγμα αυτό που εμείς ονομάζουμε τοξική ολιγαρχία. Θέλω να δούμε από τον αναπτυξιακό νόμο, που τώρα κατατίθεται και συζητείται στο Κοινοβούλιο, και γενικότερα από τις εξαγγελίες της κυβέρνησης όσο αφορά τα κόκκινα δάνεια, όσο αφορά τον τραπεζικό τομέα, να κάνουμε μία σύγκριση. Πάρτε ένα ελληνικό νοικοκυριό ή μια μικρομεσαία επιχείρηση, η οποία είναι βουτυγμένη σε ένα κόκκινο δάνειο και ασφυξιά από αυτό. Τι έχει να περιμένει από τη σημερινή κυβέρνηση? Η σημερινή κυβέρνηση διατυμπανίζει τι? Διατυμπανίζει ότι πρώτον θα βοηθήσει τις τράπεζες να πουλήσουν τα κόκκινα δάνεια αυτού του κοσμάκι στα αρπακτικά ταμεία. Και πώς θα το κάνει αυτό? Θα εγγυηθεί ένα ελάχιστο ποσό επιστροφής στον ιδιοκτήτη αυτών των κόκκινων δανείων, δηλαδή στο αρπακτικό ταμείο, από το μαξιλαράκι που κληρονόμησε από το 4ο μνημόνιο του κυρίου Τσίπρα. Με άλλα λόγια, για προσέξτε τι σημαίνει αυτό. Σημαίνει ότι εσείς, τα παιδιά σας, τα εγγόνια σας, οι γείτονές μας, ο ίδιος ο πολίτης που αγκομαχά κάτω από το βάρος ενός κόκκινου δανείου, θα υπομειστεί ένα ακόμα μεγαλύτερο δημόσιο χρέος, έτσι ώστε να εξασφαλιστεί στο αρπακτικό ταμείο από τον Delaware ότι αν αγοράσει το δάνειό του, εξασφαλίζεται, έχει μία εξασφάλιση όσο αφορά το ελάχιστο που έχει λαμβάνει, που θα το πάρει από το ελληνικό δημόσιο. Και έτσι, του λύνονται τα χέρια του αρπακτικού ταμείου, να σου στέλνει ραβασάκια κάθε δεύτερη μέρα, να σε παίρνει τηλέφωνο κάθε 2 ώρες, να σε εξευτελίζει. Το έχει αγοράσει το κόκκινο δάνειό σου προς 8% της αξίας, αν ήταν ένα δάνειο 100.000 ευρώ, το έχει αγοράσει με 8.000, άντε να πάει στις 15.000 εφόσον του εγγυηθούν ότι θα πάρει 8.000 από το μαξιλαράκι το οποίο ο ελληνικός λαός θα χρεωθεί από τον ESM και από την Τρόικα. Και εάν τον συμφέρει ή κρίνει ότι τον συμφέρει, θα το βγάλει στο σφυρί για 15.000, ρίχνοντας την αξία του διπλανού ακινήτου, καταστρέφοντας έτσι την κεφαλαιοποίηση μιας άλλης τράπεζας που έχει αυτό το διπλανό ακίνητο ως εχέγγυο. Την ίδια ώρα, η ίδια κυβέρνηση στους εργολάβους δίνει αναστολή 3ετή στο ΦΠΑ. Καταργεί την υπεραξία, το φόρο υπεραξίας. Ενώ για την υποαξία των εκατοντάδων χιλιάδων Ελλήνων που βρίσκονται μέσα στα κόκκινα δάνεια, τίποτα. Αυτό είναι ένα παράδειγμα. Θέλω να σας δώσω ένα δεύτερο παράδειγμα για τον λόγο για τον οποίο ξεκίνησα λέγοντας ότι οι καλές προθέσεις του κυρίου Μητσοτάκη θα καταλήξουν όπως εκείνες του κυρίου Αλογοσκούφη, του κυρίου Καραμαλή, του κυρίου Γιώργου Παπανδρέου, να μας φέρουν σε μια στιγμή που δυστυχώς δεν θα αργήσει να έρθει, ιδίως λόγω της υφεσιακής δυναμικής πανευρωπαϊκά, μιας νέας επιδείνωσης. Ενός λαού που είναι ήδη στο πάτωμα της χρεοδουλοπαρικίας και της ανθρωπιστικής κρίσης σε πολύ μεγάλο βαθμό για πολλούς συνανθρώπους μας. Το παράδειγμα μου είναι καθαρά μακροοικονομικό. Θα μου επιτρέψετε να θυμηθώ την πρώτερη ιδιότητά μου. Αλλά νομίζω ότι έχει σημασία. Κοιτάξτε, εμείς οι οικονομολόγοι λίγα πράγματα γνωρίζουμε με σιγουριά όσο αφορά την οικονομία. Ας είμαστε ειλικρινείς. Το ένα που γνωρίζουμε είναι ότι το πρωτογενές πλεόνασμα ενός κράτους, αν το προσθέσεις στη διαφορά μεταξύ αποταμιεύσεων και επενδύσεων, το άθροισμα αυτό, εξορισμού, αυτό είναι ορισμός, δεν είναι θεωρία, είναι αξίωμα,
θα ισούται με το πλεόνασμα τρέχουσών συναλλαγών του κράτους. Διαφορά ουσιαστικά εξαγωγών και εισαγωγών. Το ένα καλό που είχε η κρίση των τελευταίων ετών είναι ότι ουσιαστικά ισοσκελίστηκε το εμπορικό ισοζύγιο, το ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών. Με την αύξηση της κερδοσκοπίας των τελευταίων 2 ετών, αυτό που ο κύριος Τσίπρας γιόρταζε ως ανάπτυξη, που δεν ήταν ανάπτυξη, γιατί το 98% των ελληνικών νοικοκυριών δεν είδαν καμία αύξηση στο εισόδημά τους. Το 98%. Έτσι. Ο μέσος ωριαίος μισθός συνεχίζει να πέφτει κάθε χρόνο και πέρυσι, ανά ώρα εργασίας. Όμως, μια κερδοσκοπική τάξη, ένα 0,1%, 5%, αύξησε την κατανάλωσή του, αύξησε τα εισοδήματά του και το αποτέλεσμα, ξέρετε ποιο ήταν? Ότι από εκεί που ήταν ισοσκελισμένο το ισοζύγιο, το εμπορικό, τρεχουσών συναλλαγών, είμαστε τώρα στο -3% του ΑΕΠ. Το οποίο σημαίνει, να το πω απλά, δεδομένου ότι έχουμε πρωτογενές πλεόνασμα 3,5%, μια απλή αριθμητική θα σας πει ότι για να είναι βιώσιμο αυτό την επόμενη χρονιά, τις επόμενες 2 χρονιές, θα πρέπει οι επενδύσεις να ξεπερνάνε τις αποταμιεύσεις κατά 6,5% του ΕΠ. Κάτι το οποίο είναι απολύτως αδύνατο. Σήμερα ισχύει το ανάποδο. Οι αποταμιεύσεις, αυτές που έχουμε, είναι πολύ μεγαλύτερες από τις επενδύσεις. Ξέρετε ότι ακόμα και φέτος έχουμε αρνητικές καθαρές επενδύσεις. Ό,τι και να λέει η κυβέρνηση, όσα δωράκια και φιλέτα να δώσει στον κύριο Λάτση, στους ολιγάρχες, όσο να χτίσει όλο τον Αιγιαλό, αύξηση των επενδύσεων στην τάξη του 6% του ΑΕΠ δεν πρόκειται να γίνει. Το οποίο τι σημαίνει? Σημαίνει ότι η αριθμητική της δεν της βγαίνει. Οπότε, είτε θα πρέπει να στραφεί όλο και πιο αντιλαϊκά, είτε θα πρέπει να πάει στο Eurogroup ο κύριος Σταϊκούρας. Παρεμπιπτόντως, ελπίζω ο κύριος Σταϊκούρας σήμερα στο Eurogroup να ηχογράφησε αυτά που έγιναν. Γιατί αλλιώς, πώς θα μπορέσει να απαντήσει στον Πρωθυπουργό του όταν το ρωτήσει τι ακριβώς είπες εκ μέρους μου, εκ μέρους της κυβέρνησης, όσο το Eurogroup δεν καταγράφει τα πρακτικά, έτσι ώστε εσείς, οι δημοσιογράφοι, οι πολίτες, να μπορούν να γνωρίζουν και να ελέγχουν όλους εμάς που σας έχουμε εκπροσωπήσει. Είμαι σίγουρος ότι ο κ. Σταϊκούρας το καταγράφει. Ελπίζω να μην το ξέχασε να το κάνει σήμερα. Προχωρώ. Κυρίες και κύριοι, η Ευρώπη αποδομείται, η υφεσιακή της δυναμική επεκτείνεται, οι ενήλικοι που υποτίθεται ότι την κυβερνούν δεν μπορούν να συντονιστούν καν, δεν μπορούν να συντονιστούν στη δημοσιονομική πολιτική που ο ίδιος ο Μάριο Ντράγκη απέτησε χτες ότι πρέπει να γίνει. Είναι δεδομένο ότι δεν θα γίνει. Ακολουθούν ζωφερές μέρες. Εμείς έχουμε τεράστιες δυνατότητες ως λαός. Το ΜΕΡΑ25 κάνει συγκεκριμένες προτάσεις για το τι πρέπει να γίνει. Θα τις συζητήσουμε, αλλά προτιμώ να μιλήσω για τις προτάσεις μας ως απάντηση στα ερωτήματά σας. Ο διάλογος είναι το άλας της γης και γι' αυτό είμαστε ιδιαίτερα ευτυχείς που εμείς, ένα πανευρωπαϊκό κόμμα, βρισκόμαστε στην πιο ευρωπαϊκή πόλη της νοτιοανατολικής Ευρώπης και ήρθαμε εδώ για να μιλήσουμε νηφάλια, αλλά χωρίς να μασάμε και τα λόγια μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Γραμματέα, τον κύριο Βαρουφάκη. Και τώρα θα ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας. Θα ξεκινήσουμε από μια κυρία πρώτα. Θα παρακαλούσα όλους να λέτε το όνομά σας και το μέσο που εκπροσωπείτε. Ξεκινάμε. Σμάρο Αβραμίδου από το Αθηναϊκό και Μακεδονικό Πρακτορείο Ειδήσεων. Έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση για το βιβλίο σας και τη μεταφορά του στη μεγάλη οθόνη από τον κύριο Γαβρά. Και ο κύριος Μητσοτάκης εδώ στην συνέντευξη τύπου στη ΔΕΘ ρωτήθηκε αν προτίθεται να δει την ταινία και απάντησε πως ναι, θα την δει, αλλά μίλησε και για ένα άλλο βιβλίο, αυτό των κυριών Βαρβιτσιώτη και Δενδρινού. Επειδή γενικώς δεν είδαμε να υπάρχουν διαψεύσεις σε όσους διαλόγους και περιστατικά περιγράφονται στο βιβλίο για τα γεγονότα. Σε ποιο βιβλίο? Την τελευταία μπλόφα. Για το δικό μου μιλάτε. Για το δικό μου δεν υπήρξε ποτέ καμία διάψευση για κανέναν διάλογο. Γιατί εγώ ήμουν εκεί.
Συγγνώμη που σας διακόπτω. Ωραία. Ούτε όμως και για το βιβλίο των κυρίων Βαρβιτσιώτη και Δενδρινού. Ήθελα να ρωτήσω αν εσείς το διαβάσατε και αν το θεωρείτε μια άλλη απλώς οπτική των ίδιων γεγονότων που περιγράφετε κι εσείς, δεδομένου ότι και ο τίτλος του βιβλίου σας αναφέρεται στο περιστατικό το συγκεκριμένο που έδωσε τον τίτλο στο βιβλίο σας, αλλά με μια άλλη ερμηνεία. Και με αφορμή και κάτι που είπατε τώρα τελευταία, ήθελα να ρωτήσω, εσάς το ζήτησε ο κύριος Τσίπρας να καταγράφετε τις συνομιλίες στο Eurogroup, ώστε να έχει εικόνα για το πώς τον εκπροσωπήσατε? Θα ξεκινήσω από το τελευταίο ερώτημα. Έκανα το καθήκον μου. Έκανα καταρχάς αυτό που είναι καθόλου νόμιμο. Η απόφαση του Αριού Πάγου είναι ξεκάθαρη γι' αυτό. Ο δημόσιος λειτουργός έχει υποχρέωση, όχι μόνο δικαίωμα, να καταγράφει συζητήσεις σε φόρα στα οποία συμμετέχει με την ιδιότητά του ως δημόσιος λειτουργός, όπου διακυβεύεται το δημόσιο συμφέρον. Δεν μου είχε περάσει ποτέ από το μυαλό να το καταγράψω. Όταν βγήκα από το πρώτο Eurogroup, το έχω πει χιλιάδες φορές αυτό, ζήτησα από τη γραμματέα μου να ζητήσει από τη γραμματεία να μας δώσουν τα πρακτικά. 10 ώρες συνεδρίες ήταν αυτή. Πώς θα απαντούσα σε ερωτήσεις τις δικές σας των βουλευτών του Υπουργικού Συμβουλίου των Πολιτών για το τι υπόθηκε εκεί μέσα, αν δεν είχα πρακτικά? Όταν έμαθα δεν υπήρχαν πρακτικά και ότι δεν κρατούνται πρακτικά, τότε προφανώς και άρχισα να μαγνητοφωνώ μόνο και μόνο για δική μου χρήση. Για να θυμάμαι εγώ να μπορώ να ανατρέξω στο τι υπόθηκε από το Σόιμπλε, από τη Λαγκάρντ, από μένα τον ίδιο. Όποιος υπουργός οικονομικών δεν καταγράφει εν τη απουσία των πρακτικών τις συνομιλίες, ουσιαστικά παραβιάζει το καθήκον του. Όλοι μαγνητοφωνούσαν και ελπίζουν να μην το ξέχασε σήμερα να το κάνει ο κύριος Σταϊκούρας, όπως είπα. Τώρα, να σας απαντήσω για το... Κοιτάξτε, εγώ προσωπικά, ως βαθιά δημοκράτης, χαίρομαι πάρα πολύ που εκδόθηκε το βιβλίο των δύο αυτών κυριών, γιατί ήταν πολύ σημαντικό η Τρόικα, τόσο του εξωτερικού όσο και του εσωτερικού, να έχει μια ευκαιρία να εκφραστεί, να καταθέσει την άποψή της. Οι δύο αυτές εξαιρετικές κυρίες αυτό έκαναν, δεν ήταν παρούσες στις συνομιλίες, εγώ ήμουν. Εκείνες κατέγραψαν τι είπε ο κύριος Ντάιζελμπλουμ, τι τους είπε ο κύριος Ντάιζελμπλουμ ότι είπε. Είναι πολύ χρήσιμο αυτό στο δημόσιο διάλογο. Εσείς, ως δημοσιογράφοι, έγκριτοι, ως πολίτες, μπορείτε να διαβάσετε το δικό μου το βιβλίο, του αυτόπτη μάρτυρα, έτσι, και να διαβάσετε μετά την κατάθεση του κύριου Τόμας Βίζερ για το πώς τα είδε αυτό τα πράγματα και τι υπόθηκε. Υπάρχει και ένας δεύτερος λόγος που χαιρετίζω αυτό το βιβλίο. Ότι επί της ουσίας επιβεβαίωνε όλα αυτά που έλεγα. Θυμάστε ότι με κατηγορούσαν ότι είχα plan B, ότι σχεδίαζα εγώ την έξοδο της Ελλάδας από το ευρώ, ότι εγώ έκλεισα τις τράπεζες. Αν διαβάσετε το βιβλίο αυτό, το παραδέχονται οι Τροικανοί. Ότι είχαν εκείνοι πρώτοι plan B. Εκείνοι. Δεύτερον, ότι εκείνοι έκλεισαν τις τράπεζες και ότι το σχεδίαζαν από την αρχή. Τρίτον, όλα τα γεγονότα. Τώρα, το τι υπόθηκε στο σπίτι μου από τον κύριο Βίζερ και από μένα, εκεί υπάρχουν και άλλοι μάρτυρες, αλλά δεν έχει καμία απολύτως σημασία. Οι πολίτες που μας βλέπουν αυτή τη στιγμή ενδιαφέρονται για κάτι άλλο. Εγώ έχω καταθέσει την άποψή μου, έχουν καταθέσει και οι άλλοι την άποψή τους. Αυτή είναι η άγρια ομορφιά της δημοκρατίας. Υπάρχει και μια ταινία του Κώστα Γαβρά, δεν θα τη σχολιάσω. Είναι το δημιούργημα ενός τεραστίου Έλληνα καλλιτέχνη. Αυτό που ενδιαφέρει τους Έλληνες πολίτες είναι ότι ενώ δεν έχουμε ξεπεράσει την κρίση, ενώ είμαστε ακόμα εγκλωβισμένοι στο χειρότερο μνημόνιο της μνημονιακής Ελλάδας, το τέταρτο, που είναι το πιο ύπουλο, γιατί με οργουελιανή γλώσσα έχει χαρακτηριστεί έξοδος από τα μνημόνια, ενώ είναι το πιο σκληρό από όλα και θα μας πάει μέχρι το 2060. Εν μέσω, λοιπόν, της συνεχιζόμενης δεκαετούς σχεδόν κρίσης, μας έρχεται ένα νέο υφεσιακό οστικό κύμα. Αυτό ενδιαφέρει τον κόσμο μας. Ενδιαφέρει ότι έχουν φύγει τα παιδιά του στο εξωτερικό, ότι έχει μάθει να δουλεύει το Skype η γιαγιά για να μιλάει στο εγγόνι της, ότι ετοιμάζεται και το δεύτερο εγγόνι να φύγει. Αυτή είναι η ουσία. Ο κύριος. Φεραίος Αλέξανδρος από Γύρω Τηλεόραση και Εφημερίδα Ανατροπή. Καταρχάς, καλώς ήρθατε στην πιο ευρωπαϊκή πόλη, όπως είπατε και εσείς, στη Θεσσαλονίκη. Στο βιβλίο που μας μοιράσατε, κύριε Βαρουφάκη, διαβάζουμε σε σελίδα 48, δεύτερη παράγραφος, αναφορικά με τον νόμο Σκουρλέτη για την απλή αναλογική ισοσοτά κτλ. Στην 7η σειρά λέτε ότι σας αρέσει η απλή αναλογική, σας δουλεύει και θα τη θέλατε κιόλας.
Αναφορικά με το κοινοβουλευτικό κομμάτι τώρα της απλής αναλογικής, συμφωνείτε σε αυτήν? Και από εκεί πέρα βλέπουμε ότι ο Υπουργός Εσωτερικών, ο κύριος Θεοδωρικάκος, θέλει να κάνει το 3-5%. Δηλαδή το ελάχιστο όριο εισαγωγής ενός κόμματος στη Βουλή να το κάνει από 3% στο 5%. Ποια είναι η δική σας θέση? Πολύ απλή. Πολύ απλή. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι υπάρχουν δημοκράτες που διαφωνούν με την απλή αρχή ότι αν πάρεις χ% στο λαό, πρέπει να έχεις το χ% των βουλευτών. Δηλαδή, το επιχείρημα ότι ναι, αλλά έτσι δεν υπάρχει κυβερνησιμότητα, είναι επιχείρημα εναντίον των δημοκρατικών διαδικασιών. Υπάρχουν τέτοια επιχειρήματα. Η δημοκρατία έχει πάρα πολλούς εχθρούς. Στην αρχαιότητα, οι πιο γνωστοί φιλόσοφοι σήμερα, ο Πλάτωνας, για παράδειγμα, ήταν βαθιά αντιδημοκράτης. Έγραψε ολόκληρη την πολιτεία, έτσι, ως ένα μανιφέστο εναντίον της δημοκρατίας. Είναι σεβαστό αυτό, βεβαίως, όταν ένας Πλάτωνας. Αλλά για εμάς που δηλώνουμε είτε παλαιοδημοκράτες, είτε νεοδημοκράτες, είτε αριστεροί, είτε δεξιοί, αλλά δημοκράτες. Η αρχή ότι θα πρέπει να βρούμε μια φόρμουλα για να πριμοδοτούμε κάποιο κόμμα έτσι ώστε να βγει η κυβέρνηση, ουσιαστικά συγκρούεται με την έννοια ενός πολιτεύματος όπου την πλειοψηφία την έχουν οι πολλοί. Οπότε, ξεκάθαρα, συμφωνούμε με την απλή αναλογική. Κοιτάξτε, όλα αυτά τα τερτύπια έχουν στόχο την αλλίωση του εκλογικού αποτελέσματος. Έτσι. Στη Γερμανία, ο λόγος που υπάρχει το 5% πλαφόν, το σκαλοπάτι, ήταν για να μην μπει ποτέ φασιστικό κόμμα, ακροδεξιό κόμμα, ρατσιστικό κόμμα στην Bundestag. Τους κατανοώ μετά από όλα αυτά που έχουν περάσει. Είδατε, δεν δούλεψε. Έχουμε το Alternative für Deutschland, το οποίο πάει να κυβερνήσει όπου να είναι. Πήραν 13% την προηγούμενη φορά. Αυτές οι αντιδημοκρατικές παρεμβάσεις μεταξύ της λαϊκής ψήφου και της σύνθεσης του Κοινοβουλίου τελικά γυρνάνε μπούμεραγκ εναντίον των δημοκρατιών. Ο κύριος. Γιασκουλίδης Χρήστος από Βεργίνα Τηλεόραση. Πριν από λίγες μέρες ο Πρωθυπουργός ανακοίνωσε την οριστική πάυση, κατάργηση, όπως θέλετε πείτε το Capital Controls. Όταν εφαρμόστηκαν τα Capital Controls, μας είπατε πριν από λίγο εσείς ότι ήταν μια ευρωπαϊκή απόφαση που πάρθηκε, αν κατάλαβα καλά. Αυτό όμως δημιούργησε μεγάλη ασφυξία στις μικρομεσαίες κυρίως επιχειρήσεις που ξαφνικά από τη μια στιγμή στην άλλη μείνανε χωρίς ρευστότητα. Δημιούργησε μεγάλο πρόβλημα στον απλό Έλληνα πολίτη που δεν ήταν εξοικειωμένος με τις κάρτες αναλήψεων και είδε τις τράπεζες ξαφνικά να κλείνουν και πολλοί μείνανε χωρίς ούτε ένα ευρώ στη τσέπη, να το πω έτσι απλά. Ήθελα λοιπόν να ρωτήσω, έχετε μετανιώσει για την επιβολή των Capital Control ή που εφαρμόσατε αυτή την εντολή, την ευρωπαϊκή, αν δεν ήταν δικιά σας απόφαση, και υπήρχε κάποιος άλλος τρόπος να γίνει κάτι άλλο, ώστε να μην φτάσουμε σε αυτήν την κατάσταση, τη δυσάρεστη, για τη μικρομεσαία επιχείρηση και τον απλό Έλληνα πολίτη? Θα ξεκινήσω από το δεύτερο. Η απάντηση είναι ναι. Αλλά επιτρέψτε μου να στοιχειοθετήσω την απάντηση αυτή. Πρώτον, η επιβολή των Capital Controls ήταν μια εγκληματική επιθετική κίνηση, όχι της Ευρώπης, αλλά της Τρόικας. Μην ταυτίζουμε την Ευρώπη με την Τρόικα. Πρέπει να είσαι πολύ αντιευρωπαίος για να θεωρήσει ότι η Ευρώπη είναι η Τρόικα. Και ο κύριος Ντάιζελμπλουμ ή ο κύριος Σόιμπλε. Η Ευρώπη είναι κάτι πολύ μεγαλύτερο και κάτι πολύ σπουδαιότερο και καλύτερο από αυτό. Γι' αυτό είμαστε φιλοευρωπαϊστές και Ευρωπαϊκό Κόμμα. Είναι πολύ απλό. Το Γερμανικό Υπουργείο Οικονομικών δεν ανεχόταν την ιδέα της αναδιάρθρωσης του χρέους μας. Η οποία αναδιάρθρωση του χρέους μας είναι προαπαιτούμενο για να υπάρξει οποιαδήποτε σοβαρή ανάκαμψη. Όταν ο κύριος Σταϊκούρας και ο κύριος Μητσοτάκης παραδέχονται αυτό που δεν παραδεχόντουσαν τότε, ότι τα πρωτογενή πλεονάσματα πρέπει να πέσουν κάτω από το 1,5%. Ουσιαστικά τι παραδέχονται? Ότι είχα δίκιο τότε, που έλεγα ότι χωρίς αναδιάρθρωση χρέους δεν προχωράμε. Έτσι. Γιατί όταν έχεις ένα πτωχευμένο δημόσιο, το οποίο συνεχώς ανακυκλώνει την πτώχευσή του με δανεικά από την Τρόικα, η Τρόικα τα παίρνει από τη μία τσέπη, τα βάζει στην άλλη. Υπό όρους καταστροφής της ελληνικής επιχείρησης, του μικρομεσαίου, αλλά και των μεγαλύτερων επιχειρήσεων. Γιατί τι είναι η 100% προπληρωμή του φόρου, αν δεν είναι καταστροφή της επιχείρησης? Οι ελληνικές επιχειρήσεις καταστράφηκαν από την τεράστια ύφεση που έφερε η τεράστια λιτότητα. Και αν συνεχίζουν αυτή τη στιγμή να πηγαίνουν στη Βουλγαρία δίπλα, είναι λόγω της 100% προπληρωμής φόρου. Και αν η 100% προπληρωμή φόρου έχει επιβληθεί για να πιάνονται αυτά τα πρωτογενή πλεονάσματα που τι στόχο έχουν?
Δεν είναι τόσο πολύ η αποπληρωμή του χρέους. Είναι η προσπίριση της αποπληρωμής του χρέους, έτσι ώστε ο κύριος Σόιμπλε τότε και ο κύριος Σόλτ σήμερα να μην χρειαστεί να πάνε στην Bundestag, στην Ομοσπονδιακή Βουλή, και να περάσουν την αναδιάρθρωση του ελληνικού χρέους. Με άλλα λόγια, το Γενάρη του 2015 ο ελληνικός λαός, έχοντας δοκιμάσει όλες τις εκφάνσεις του μνημονιακού τόξου, το ΠΑΣΟΚ, τη Νέα Δημοκρατία, τον κύριο Παπαδήμο, τη συγκυβέρνηση, έδωσε λαϊκή εντολή σε εμάς και σε μένα ως Υπουργό Οικονομικών να πάει στην Τρόικα και να της πει: ξέρεις κάτι, αυτό δεν θα το συνεχίσουμε. Δεν θα συνεχίσουμε να παίρνουμε τα χρήματά σας για να προσποιούμαστε ότι σας αποπληρώνουμε υπό όρους που καταστρέφουν τον ιδιωτικό τομέα. Και αν θέλετε να μας πετάξετε από το ευρώ γι' αυτό, κάντε το. Εμείς δεν θέλουμε να βγούμε από το ευρώ. Ούτε το προτείνουμε, έτσι, ούτε το απειλούμε. Λέμε τι? Ότι δεν θα βάλουμε 100% προπληρωμή φόρου στις επιχειρήσεις, δεν θα κόψουμε το ΕΚΑΣ, δεν θα δώσουμε τα τρένα μας για 43 εκατομμύρια σε μια πτωχευμένη ιταλική επιχείρηση. Με αποτέλεσμα να μην έχουμε ούτε τρένα, ούτε την περιουσία μας. Έτσι. Αυτό ήταν. Και η Τρόικα είναι τη σοφία της, σαν μια απεικιοκρατική δύναμη, βαθιά αντιευρωπαϊκή, μας είπε: θα σας κλείσουμε τις τράπεζες αν το κάνετε αυτό. Τώρα, να με ρωτάτε εμένα αν μετάνιωσα για το ότι έκλεισαν οι τράπεζες, είναι σαν να ρωτάτε τον ελληνικό λαό την 28η Οκτωβρίου του 1940, αν μετάνιωσε που είπε όχι, επειδή έγινε μετά κατοχή. Το ερώτημα είναι ποιος έκανε την επιθετική εγκληματική κίνηση αυτή. Αλλά σας υποσχέθηκα να απαντήσω θετικά στο ερώτημα που μου θέσατε: υπήρχε τρόπος να αποφύγουμε τα capital controls? Βεβαίως, είναι ο μόνος λόγος για τον οποίο αποδέχτηκα το Υπουργείο Οικονομικών. Γιατί το ότι θα μας απειλούσαν με κλείσιμο των τραπεζών το ήξερα και το έλεγα στον κύριο Τσίπρα και στον κύριο Μητσοτάκη και σε άλλους από το 2010. Ο μόνος τρόπος να αποφεύγαμε ήταν να λέγαμε το εξής. Το οποίο είναι και κάτι το οποίο είπα. Γι' αυτό δεν ήμουν ιδιαίτερα συμπαθής στους κόλπους της Τρόικας και παραμένω ιδιαίτερα αντιπαθής στους κόλπους της Τρόικας, κάτι που με κάνει να νιώθω ιδιαίτερα καλά με τον εαυτό μου. Αν εσείς μας κλείσετε τις τράπεζες, εμείς θα σας κουρέψουμε τα 29 δισεκατομμύρια ομόλογα που είναι στο ελληνικό δίκαιο του ελληνικού δημοσίου κατοχής της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Τότε δεν θα μπορούσε να αρχίσει η ποσοτική χαλάρωση, δεν θα μπορούσαν να σώσουν την Ιταλία. Αυτό ήταν ένα πυρηνικό όπλο που είχαμε. Μικρό, αλλά σημαντικό. Το γεγονός ότι δεν με άφησαν να το κάνω είναι ο λόγος για τον οποίο ο κύριος Ντράγκη πήρε την εντολή τελικά από το Eurogroup και από την Τρόικα να μας κλείσει τις τράπεζες. Μια κυρία, αν υπάρχει. Ο κύριος τότε. Ανδρέας Σταματόπουλος από το Ράδιο Έναντι. Κύριε Βαρουφάκη, είπατε προηγουμένως για τα κόκκινα δάνεια στην εισαγωγική σας τοποθέτηση. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια πλατφόρμα ηλεκτρονικής προστασίας της κύριας κατοικίας, η οποία νομοθετήθηκε από τον ΣΥΡΙΖΑ και ψηφίστηκε και από την κυβέρνηση, τότε ήταν αντιπολίτευση. Είστε υπέρ της πλατφόρμας αυτής ή θα φέρετε κάποιο σχέδιο νόμου δικό σας για την προστασία της κύριας κατοικίας? Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι πολύ σημαντική ερώτηση. Καταρχάς, να ξεκαθαρίσουμε ότι αυτή η πλατφόρμα ήρθε να αντικαταστήσει τον νόμο Κατσέλη. Ουσιαστικά τους μισούς συμπατριώτες μας που προστατεύονταν από τον νόμο Κατσέλη τους πετάξαν έξω. Προστατεύουν τους υπόλοιπους μισούς προς το παρόν. Η δική μας πρόταση θεωρούμε ως Μέρα 25 ότι είναι η μοναδική ορθολογική λύση στο πρόβλημα. Αυτή τη στιγμή η λογική της καταπολέμησης του προβλήματος των κόκκινων δανείων που έρχεται από τις Βρυξέλλες και από τη Φραγκφούρτη, από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, από τη μία μεριά των SSM και από την Κομισιόν, είναι απολύτως παράλογη. Είναι η ιδέα της πώλησής τους. Η ιδέα της πώλησής τους. Προφανώς, για να πουλήσει ένα κόκκινο δάνειο, επειδή είναι κόκκινο, είναι τζούφιο με άλλα λόγια, θα το πουλήσει κόψωτιμής. Έτσι. Και μετά αρχίζει η διαδικασία του να ζητούν αυτοί που θα το αγοράσουν κάποιες εξασφαλίσεις με δικά σας χρήματα, ότι αν τα πάρουν θα έχουν ένα πάτωμα, ένα ελάχιστο ποσό εγγυημένο. Εδώ υπάρχει το εξής παράδοξο. Μιλήσατε για πλατφόρμα προστασίας του δανειολήπτη. Όσο πιο χρήσιμη είναι αυτή η πλατφόρμα και αποτελεσματική, όσο πιο πολύ προστατεύει το δανειολήπτη, τόσο δεν θέλει να αγοράσει τα κόκκινα δάνεια το αρπακτικό ταμείο. Αλλά η πολιτική της Τρόικας είναι να τα πουλήσει το αρπακτικό ταμείο. Οπότε είναι νομοτελειακά δεδομένο ότι οι πλατφόρμες αυτές θα περνάνε σε όλο και λιγότερο βαθμό προστασίας των δανειοληπτών. Αυτή είναι η λογική του.
όπως περιέγραψα πριν, αυτό δημιουργεί μια σκοτωδίνη που είναι κακό και για τις τράπεζες. Γιατί όταν μια τράπεζα αναγκάζεται να δώσει ένα δάνειο των 100.000 προς 8, έχει χάσει 92.000 ευρώ κεφαλαιοποίησης. Και θα δείτε ότι κάποια στιγμή θα σας ζητήσουν πάλι να τις ανακεφαλαιοποιήσετε με κάποιο τρόπο. Εμείς τι προτείνουμε? Τη μοναδική λύση που μπορεί να αποδώσει και τελικά να οδηγήσει σε μια ανάκαμψη και με δικαιοσύνη κιόλας. Εμείς δεν λέμε χαρίστε τα δάνεια, γιατί κάποιος μπορεί να θυσίασε τα πάντα για να αποπληρώσει το κόκκινο δάνειό του ή να μην κοκκινήσει το δάνειό του. Και θα σου πει, καλά, εγώ τι ήμουν ανανόητος, στον άλλον που δεν το έκανε το χαρίζεις? Όχι. Τι λέμε όμως? Ιδρύεται Δημόσια Εταιρεία Διαχείρισης των Κόκκινων Δανείων. Εμείς τη λέμε ΔΙΑΔΙΧ, Δημόσια Εταιρεία Διαχείρισης Ιδιωτικών Χρεών. Μεταφέρονται τα κόκκινα δάνεια, τα πιο κόκκινα από τα δάνεια, από τα λογιστικά βιβλία των τραπεζών στο ψηφιακό λογιστικό βιβλίο αυτής της νέας δημόσιας εταιρείας. Η τράπεζα έχει το δικαίωμα, της δίνει το δικαίωμα να εκδώσει υποσχετικές με εγγύηση του ελληνικού δημοσίου, οι οποίες μένουν στα λογιστικά της βιβλία και κλείνουν αυτή την τρύπα. Πριν μου πείτε καλά τι είναι αυτές οι υποσχετικές, να σας θυμίσω ότι από το 2008 κάθε Υπουργός Οικονομικών δίνει τέτοιες εγγυήσεις σε υποσχετικές τραπεζών στις τάξεις των 50 δισεκατομμυρίων. Δεν πρόκειται για εφεύρεση δική μας, είναι κάτι το οποίο ήδη γίνεται. Ο δανειολήπτης, που δεν μπορεί να αποπληρώνει το δάνειο, καλείται να καταβάλει ενίκιο για το ακίνητό του στη Δημόσια Εταιρεία Διαχείρισης. Το ύψος του ενοικίου, για να μην υπάρχει αθηναιοκεντρισμός και να μην υπάρχει συγκεντρωτισμός, το ύψος του ενοικίου το προσδιορίζει η τοπική δημοτική αρχή, ανάλογα με τις εμπορικές αξίες των ενοικίων και με τα εισοδήματα του συγκεκριμένου δανειολήπτη. Να μην ξεπερνάει δηλαδή το 1/3 η αποπληρωμή, ή το δάνειο. Όχι αποπληρωμή, το δάνειο. Και τι κάνουμε μετά? Τίποτα. Περιμένουμε. Όταν υπάρξει ανάκαμψη, πώς την ορίζουμε την ανάκαμψη? Την ορίζουμε ως τη στιγμή που η εμπορική αξία του ακινήτου ξεπεράσει την παγωμένη αξία του κόκκινου δανείου. Τότε λέει η Δημόσια Εταιρεία Διαχείρισης του Ιδιωτικών Χρεών στον δανειολήπτη, έλα εδώ. Αν το πουλήσεις, έχεις ξεπληρώσει. Προχώρα σε αυτή την κατεύθυνση ή, αν θέλεις, σου δίνουμε ένα νέο δάνειο στεγαστικό και αρχίζεις πάλι, εφόσον έχει επέλθει η ανάκαμψη, να αποπληρώνεις και κάποια στιγμή γίνεται δικό σου. Έτσι, προστατεύεται η κεφαλοποίηση των τραπεζών, δεν έχεις σκοτωδίνη συνεχιζόμενη όσον αφορά την κεφαλοποίηση των τραπεζών και τις εμπορικές αξίες των ακινήτων, ιδίως των μαγαζιών και των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, εκεί που δεν λειτουργεί το Airbnb, και ξέρετε γιατί το λέω αυτό. Και εν τέλει, η πρόταση του ΜΕΡΑ25, από τη μία μεριά είναι η μόνη σοβαρή πρόταση, κατά εμάς, και δεύτερον, είναι η μόνη που έχει αποδώσει σε άλλες χώρες, όπως για παράδειγμα στη Γερμανία, όπως για παράδειγμα στην Ιρλανδία. Η δημιουργία αυτής της δημόσιας κακής τράπεζας δεν είναι δική μας εφεύρεση. Είμαστε δυστυχώς το μόνο κόμμα που το προτείνουμε. Γιατί έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που ακόμα και συντηρητικές μετριοπαθείς προτάσεις σαν αυτές να ακούγονται ιδιαίτερα ριζοσπαστικές. Αυτό είναι το τίμημα της χρεοδουλοπαρικίας. Να πάμε από εκεί στον κύριο. Αν πατήσει το κουμπί, θα ακουστεί. Τώρα ακούγομαι, ναι. Φίλιππος Δεριαδές από το dailythest.gr. Κύριε Βαρουφάκη, ο Πρωθυπουργός, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, μας είπε εδώ από τη ΔΕΘ ότι πλέον όλα πάνε καλά, η χώρα ανοίγει τους ορίζοντές της, τρέχει στην ανάπτυξη και θα βρούμε ένα πολύ ωραίο μέλλον στο μέλλον. Πότε θα γίνει αυτό δεν ξέρουμε ακριβώς. Απ' την άλλη μεριά, ο ΣΥΡΙΖΑ λέει ότι τα βρήκατε έτοιμα, τρώτε από τα έτοιμα. Εσείς λέτε ότι η ύφεση θα ξανάρθει ή έρχεται. Και το ερώτημα είναι, εσείς τι προτείνετε, ποια είναι η λύση? Υπάρχει τρόπος να αποπληρωθεί το χρέος από την φορολόγηση των πολιτών στην Ελλάδα? Υπάρχει περίπτωση να διαγραφεί το χρέος? Υπάρχει εναλλακτική να φύγουμε, όπως ακούμε, π.χ. κάποιες ιδέες από το ευρώ? Ποια είναι η λύση, δηλαδή, υπάρχει πάτος αυτό το βαρέλι του χρέους? Πάντοτε υπάρχουν λύσεις. Το θέμα είναι αν έχουμε την πολιτική βούληση να τις εφαρμόσουμε, καταρχάς να τις σκεφτούμε και δεύτερον να τις εφαρμόσουμε.
θα μου επιτρέψεις να πω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει ένα δίκιο. Ο κ. Μητσοτάκης εφαρμόζει κατά γράμμα το 4ο μνημόνιο του κ. Τσίπρα. Σε αυτό έχει απόλυτο δίκιο. Με μικρές αποκλίσεις. Ποια ήταν η λογική του 4ου μνημονίου? Η λογική του ήταν ότι αποδεχόμαστε, λέμε ναι σε όλα, σε όλες τις απαιτήσεις της Τρόικας, μας ζητάνε 3,5% πλεόνασμα, τους το δίνουμε. Και όχι μόνο τους το δίνουμε, αλλά τους δίνουμε και ένα υπερπλεόνασμα. Το πάμε λίγο παραπέρα. Και από αυτό το υπερπλεόνασμα μοιράζουμε φιλοδορήματα σε αυτούς που εμείς κρίνουμε, στις κοινωνικές ομάδες που εμείς κρίνουμε ότι θέλουμε να τους τα δώσουμε. Ο κ. Τσίπρας έδινε στους συνταξιούχους κάποια φιλοδορήματα τα οποία ήταν και προσβλητικά σε τελική ανάλυση. Δεν είναι κακό να πήραν αυτοί οι άνθρωποι κάποια χρήματα, αλλά ήταν, όπως φάνηκε κιόλας από την κάλπη, θεωρήθηκαν από τους ίδιους τους ανθρώπους προσβλητικά. Ο κ. Μητσοτάκης τα μοιράζει λίγο διαφορετικά. Για παράδειγμα, πάρτε τον έμφυα, που πίσω από το αφήγημα της ελάφρυνσης της μεσαίας τάξης, έτσι, η ελάφρυνση ουσιαστικά ωφέλησε μόνο αυτούς με μεγάλη αντικειμενική αξία. Με ακίνητα μεγάλης αντικειμενικής αξίας. Αν είχες ένα ακίνητο με 1-2 εκατομμύρια ευρώ αξία αντικειμενική, σήμερα το καθαριστικό σου, του έμφυα, σου έρχεται με 1.600 ευρώ λιγότερο. Αν είχες ένα σπιτάκι με αντικειμενική αξία 90-100.000, άντε να πάρεις 120 ευρώ. Οπότε, η λογική όμως είναι η ίδια. Η λογική του υπερπλεονάσματος, της υπεραφέμαξης αξίας από το ιδιωτικό τομέα, από τις οικογένειες, από τους μικρομεσαίους και μετά δήθεν πολιτική παροχών, κάποιες διαφοροποιήσεις μόνο στο πού πάνε τα φιλοδορήματα. Όμως αυτό δεν είναι πολιτική ανάκαμψης από την προηγούμενη κρίση και δεν είναι πολιτική αναχώματος στην υφεσιακή δυναμική που έρχεται σήμερα από τη Γερμανία, από τις Ηνωμένες Πολιτείες, από την Κίνα, από την Ινδία. Θέσατε το ερώτημα βεβαίως, ποια είναι η λύση. Η λύση δεν είναι η έξοδος από το ευρώ. Ξέρετε, έχω χάσει πάρα πολλούς φίλους στην αριστερά. Μπορείτε να καταλάβετε και ποιους εννοώ συγκεκριμένα, τουλάχιστον από το χώρο της ελληνικής πολιτικής σκηνής, αλλά και όχι μόνο, εκτός της ελληνικής πολιτικής σκηνής, ακριβώς επειδή ποτέ δεν ενστερνίστηκα το Brexit ως την ιδανική πολιτική. Αυτό που είπα, και το είπα και προηγουμένως στη συζήτηση που κάναμε για τα capital controls, είναι ότι αυτό που έχει τεράστια σημασία είναι να δούμε ποια είναι τα ελάχιστα προαπαιτούμενα για να σταματήσει ο ελληνικός λαός να παραπέει εντός μιας φυλακής τετραπλού χρέους. Δημόσιου χρέους, τραπεζικού χρέους, επιχειρήσεων και νοικοκυριών. Ποια είναι τα ελάχιστα που πρέπει να γίνουν. Ας πάρουμε τα πλεονάσματα. Αυτή τη στιγμή, αυτό που έλεγα το 2015, το πλεόνασμα πρέπει να είναι γύρω στο 1,5% το πολύ, δεν ισχύει πια. Το πλεόνασμα πρέπει να είναι κάτω του 1,5% μέχρι και 0%. Για να μπορέσουμε να αποσοβήσουμε, να απορροφήσουμε τους κραδασμούς της ύφεσης που έρχεται. Αυτό σημαίνει μια σημαντική αναδιάρθρωση χρέους. Θέσατε το ερώτημα, να διαγράψουμε το χρέος? Στο Eurogroup, στα Eurogroup στα οποία πήγαινα, και ευτυχώς που υπάρχουν και οι μαγνητοφωνήσεις για να μπορώ να σας το αποδείξω κιόλας, ποτέ δεν τους μίλησα για διαγραφή χρέους. Για τον απλό λόγο ότι ήθελα να είμαι ρεαλιστής. Δεν πας με το Σόιμπλε απέναντι του πεις να μου διαγράψει το χρέος. Τους έθετα όμως πρώτων ευθυνών τους για τον τρόπο με τον οποίο θα μπορούσαν να μεγιστοποιήσουν εκείνοι τα χρήματα που θα πάρουν από εμάς και ταυτόχρονα εμείς να μεγιστοποιήσουμε τις πιθανότητες για την ανάκαμψη. Πώς, τους έλεγα. Πρέπει να κάνετε αυτό που κάνουν οι τραπεζίτες. Αν πας εσύ, έχεις επιχειρηματίας και έχεις ένα χρέος σε μια τράπεζα, είτε είσαι στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό, που δεν μπορείς να το καλύψεις. Απλά οι τζίροι σου έχουν μειωθεί, δεν μπορείς να το αποπληρώσεις. Ούκαν λάβεις παρά του μέχοντος. Τότε κάνεις μια αναδιάρθρωση χρέους. Διασυνδέεις την κερδοφορία σου με τις αποπληρωμές. Αυτό το κάνουν στη Wall Street, στο City του Λονδίνου, καθημερινά. Αυτό τους πρότεινα. Να διασυνδεθεί ο ρυθμός αποπληρωμής του χρέους, δηλαδή πόσα χρήματα παίρνουν κάθε χρόνο στον ESM, το ΔΝΤ, με το ρυθμό αύξησης του ελληνικού ΑΕΠ. Και ταυτόχρονα να διασυνδεθεί το συνολικό ποσό που θα έχουν λαμβάνει με το συνολικό ΑΕΠ. Κάτι το οποίο, πρέπει να σας πω, σε όποιον τραπεζίτη ή Υπουργό Οικονομικών το έχω πει και κλεισμένων των θυρών, συμπεριλαμβανομένης και της κυρίας Λαγκάρντ, η απάντηση είναι
προφανώς έτσι πρέπει να γίνει. Και γιατί δεν έγινε. Το λόγο μου τον έδωσε η κυρία Λαγκάρντ. Γιάννη, δεν καταλαβαίνεις. Έχεις απόλυτο δίκιο. Αυτό δεν βγαίνει το πρόγραμμα που σας επιβάλλουμε. Αλλά έχουμε επενδύσει τόσο πολιτικό κεφάλαιο, που η πολιτική σου καριέρα εξαρτάται από το να το αποδεχτείς. Έτσι. Αλλά εμένα δεν με είχαν εκλέξει οι πολίτες της Β' Αθηνών για να προσέξω την πολιτική μου καριέρα στα μάτια της κυρίας Λαγκάρντ. Ο στόχος μας ήταν και πρέπει να είναι η διασύνδεση των αποπληρωμών μας με την αύξηση του ΕΠ, κατάργηση της 100% προπληρωμή φόρου, σήμερα, χωρίς καμία άδεια από κανένα Eurogroup. Κοιτάξτε, έχετε προσέξει ότι όλοι γιορτάζουν την πτώση των επιτοκίων? Τα επιτόκια έχουν μειωθεί. Σημαντικά, ακόμα και των ελληνικών ομολόγων. Το γερμανικό είναι σήμερα στο μείον 0,9%. Ξέρετε ότι η Γερμανία αυτή τη στιγμή δανείζεται για 30 χρόνια μπροστά, 30ετές ομόλογο, με αρνητικό επιτόκιο. Μπορείτε να συνειδητοποιήσετε τι είναι αυτό? Είναι δηλαδή σαν να πηγαίνεις σε ένα μαγαζί και να λες θέλω αυτό το κινητό και να σου λένε πάρτε το, θα σας δώσουμε και μερικά χρήματα. Είναι ακριβώς αυτό το αρνητικό επιτόκιο. Σε πληρώνουν για να σε δανείζουν. Γιατί γίνεται αυτό? Αναρωτηθήκατε γιατί γίνεται αυτό? Ο μόνος λόγος που γίνεται αυτό είναι ότι οι αγορές περιμένουν μια μεγάλη ύφεση. Μόνο αν πιστεύεις ότι τα 100 ευρώ που έχεις αυτή τη στιγμή στην τσέπη σου θα σου εξασφαλίσουν προϊόντα σε 2 χρόνια περισσότερα από αυτά που σου εξασφαλίζουν σήμερα, με άλλα λόγια, ότι οι τιμές θα έχουν πέσει. Άρα θα έχεις ύφεση. Μόνο τότε δέχεσαι αρνητικό επιτόκιο. Αλλιώς δεν το δέχεσαι. Άρα, το μήνυμα του ΜέΡΑ25 στον κύριο Σταϊκούρα και στον κύριο Μητσοτάκη είναι μην εκτίθεστε, θριαμβολογώντας για τη μείωση των επιτοκίων. Το πρόβλημα του ελληνικού χρέους είναι πρόβλημα παρονομαστή. Το θυμάστε αυτό? Έχουμε ένα κλάσμα. Έχουμε το ΑΕΠ στον αριθμητή, έτσι. Και έχουμε... έχουμε το χρέος στον αριθμητή και έχουμε το ΑΕΠ στον παρονομαστή. Το γεγονός ότι ο ρυθμός αποπληρωμής του χρέους, το επιτόκιο, μειώνεται, θα ήταν καταπληκτικό αν δεν άλλαζε ο παρονομαστής. Ο παρονομαστής όμως δεν θα έχει τη δυναμική που προβλέπουν. Θα έχει υφεσιακή δυναμική. Είναι ο λόγος για τον οποίο ο λόγος χρέους εισοδήματος συνεχώς χειροτερεύει και δυσχεραίνει. Η πρότασή μας λοιπόν είναι δημόσια εταιρεία διαχείρισης ιδιωτικού χρέους για να πάψει σκοτωδίνη όσο αφορά το ιδιωτικό χρέος. Διασύνδεση των αποπληρωμών μας στην Τρόικα με το ρυθμό αύξησης του εισοδήματος, του συνολικού εισοδήματος, του ΕΠ, κατάργηση 100% προπληρωμής φόρου. Φανταστείτε ο κύριος Μητσοτάκης να αποκτούσε σθένος και να πέρναγε από το Κοινοβούλιο την επόμενη εβδομάδα στο πλαίσιο του αναπτυξιακού νόμου, του προϋπολογισμού, μείωση μονομερή του πρωτογενούς πλεονάσματος στο 1%. Λέγοντας ότι έτσι θα επιτευχθεί η αναπτυξιακή δυναμική και έτσι το ΑΕΠ μας θα αυξηθεί πολύ πιο γρήγορα, με αποτέλεσμα να μπορούμε να τους αποπληρώνουμε αυτά που έχουμε υποσχεθεί ότι θα τους αποπληρώνουμε σε απόλυτες τιμές από το 1%, 1,5%, γιατί ξέρετε το 1,5% ενός μεγάλου αριθμού είναι μεγαλύτερο από το 3% ενός μικρότερου αριθμού. Αυτό σημαίνει ρήξη με την Τρόικα. Πώς δεν μπορεί να το κάνει? Είμαστε ακόμα ανεξάρτητη χώρα. Έχουμε κοινοβούλιο, στο οποίο η κυβέρνηση μπορεί να έρθει να καταθέσει προϋπολογισμό. Αυτό θα αποτελέσει ρήξη με το Eurogroup. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Αλλά εμείς το έχουμε ξεκαθαρίσει στο ΜέΡΑ25 και προεκλογικά και μετεκλογικά. Ο κύριος Μητσοτάκης ή οποιοδήποτε πρωθυπουργός της Ελλάδας αυτή τη στιγμή έχει μια απλή επιλογή. Ρήξη με το Eurogroup ή ρήξη με τον ελληνικό λαό. Ξέρουμε ποια ρήξη θα κάνει. Και γι' αυτό προειδεάζουμε τον ελληνικό λαό, γι' αυτό υπάρχουμε ως ΜέΡΑ25. Είπα αρχικά ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει ένα δίκιο. Ότι ο κύριος Μητσοτάκης εφαρμόζει το πρόγραμμά του. Εκεί που έχει τεράστιο άδικο. Ήταν ότι εκείνο το πρόγραμμα θα μπορούσε να μας βγάλει, ή μας είχε βγάλει από τα μνημόνια, δεν μας έβγαλε ποτέ από τα μνημόνια. Ο κύριος Τσίπρας μας έβαλε στο 4ο και χειρότερο μνημόνιο, το οποίο σήμερα το χρησιμοποιεί ο κύριος Μητσοτάκης ως άλοθη για να χτίζει μια πολύ συγκεκριμένη παρασιτικής μορφής ολιγαρχία πάνω σε αυτό το 4ο μνημόνιο. Πάνω στη χρεοδουλοπαρικία μας. Ο κύριος.
Κύριε Γραμματέα, καλησπέρα σας. Θέλω να κάνω ένα διπλό ερώτημα. Το όνομά σας και το μέσο. Ναι, Γιώργος Νεοχωρίτης από την εφημερίδα Καρφίτσα και από την τηλεόραση του Europe One. Το πρώτο είναι, θέλω μια ξεκάθαρη απάντηση. Ο κύριος Μητσοτάκης έχει εξαγγείλει ένα πακέτο φοροελαφρύνσεων. Είπα ότι οι αριθμοί δεν βγαίνουν και ότι είναι κρατούμενος του ευρωπαϊκού κατεστημένου. Δηλαδή, δεν θα υλοποιηθούν αυτές οι φοροελαφρύνσεις. Τις έχω και μπροστά μου τις περισσότερες, όπως διατήρηση του αφορολόγητου, φόρο στα νέα αγροτικά μόνο 10%, μείωση φόρων επιχειρήσεων. Και θέλω και την ανησυχία σας για ένα no-deal Brexit, γιατί δεν το σχολιάσαμε αυτό. Ωραία. Όσο αφορά το πρώτο. Ακούγοντας τις προγραμματικές δηλώσεις τόσο του κ. Μητσοτάκη όσο και του κ. Σταϊκούρα, έκατσα και την ώρα που τις άκουγα, όλες αυτές τις φοροαπαλλαγές που υπόσχονταν, τις υπολόγισα. Έκανα έναν υπολογισμό. Και μου βγήκε γύρω στο 1,9 με 2% του ΕΠ. Έθεσα το ερώτημα στον κ. Σταϊκούρα. Εάν τα κάνετε αυτά, απλή αριθμητική είναι, το πρωτογενές θα πέσει από το 3,6-3,7 που είναι σήμερα, για αφαιρέστε γύρω στο 1,9, να δείτε που θα πάει. Θα κάνετε ρήξη με την Τρόικα. Η απάντηση που έλαβα είναι ότι με αυτά δεν θα τα κάνουμε τώρα. Τώρα, αν είδατε για το 19, μιλάμε για ένα ποσό κάποιων εκατοντάδων εκατομμυρίων που ήταν ήδη προϋπολογισμένα από το ΣΥΡΙΖΑ. Όσο αφορά όλα τα άλλα, παρεμπιπτόντως μια μικρή παρένθεση, πολύ σημαντική, καμία αναφορά στην προπληρωμή φόρου. Δηλαδή, ο ελέφαντας στο δωμάτιο, η μία απειλή για τις ελληνικές επιχειρήσεις, δεν την αγγίζουμε, δεν έχει συζητηθεί. Και αυτό είναι, ξέρετε, το πιο φανταχτερό κομμάτι. Συνήθως αυτά τα οποία δεν λέγονται έχουν τη μεγαλύτερη σημασία από αυτά που λέγονται. Έτσι. Άλλη μια φορά. Αυτό που καταστρέφει τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις είναι η προπληρωμή φόρου. Δεν το συζητούν καν. Όχι επειδή δεν θέλουν. Ξέρω πάρα πολύ καλά ο κύριος Σταϊκούρας θα ήθελε να την καταργήσει. Γιατί δεν τον αφήνει η Τρόικα. Έτσι. Κλείνω την παρένθεση. Η απάντηση που έλαβα είναι αυτά θα τα κάνουμε σε βάθος χρόνου. Κάτι που μου θύμισε τη ρίση του John Maynard Keynes, ότι σε βάθος χρόνου είμαστε όλοι νεκροί. Πάμε τώρα στο Brexit. Καταρχάς, θέλω να σας θυμίσω ή να σας πω, αν δεν το ξέρετε, ότι πρέπει να είμαι ο μόνος πολιτικός που το 2016, για ένα τρίμηνο, βρισκόμουν στη Βρετανία, ερχόμουν από τη Βρετανία, έδωσα τουλάχιστον 16 ομιλίες στην Αγγλία, στη Σκωτία, στην Ουαλία, στη Βόρεια Ιρλανδία, εναντίον του Brexit σε πολιτικές συγκεντρώσεις στο πλαίσιο της προεκλογικής εκστρατείας, της δημοψηφικής διαδικασίας. Αυτό για να είναι ξεκάθαρη η θέση μου και το γεγονός ότι έχω μια μόνιμη εμπλοκή με τη βρετανική σκηνή. Επιτρέψτε να χρησιμοποιήσω αυτή την ευκαιρία να πω ότι την επόμενη εβδομάδα θα είμαι στο συνέδριο του Εργατικού Κόμματος. Έχουμε ξεκινήσει ως ΜΕΡΑ25 μια συνεργασία με το Εργατικό Κόμμα. Αυτή θα φτάσει στο αποκορύφωμά της τον Ιανουάριο στις Βρυξέλλες, όπου το ΜΕΡΑ25 και το Εργατικό Κόμμα υπό τον Τζέρεμι Κόρμπιν και τον σκιώδη Υπουργό Οικονομικών, που μπορεί να είναι Υπουργός Οικονομικών μέχρι τότε, το φίλο μου και συνοδοιπόρο, τον Τζον Μακδόναλντ, θα έχουμε μια κοινή παγκόσμιας εμβέλειας συνεργασίας στις Βρυξέλλες με στόχο τη συζήτηση για μια νέα πράσινη συμφωνία για την Ευρώπη και παγκοσμίως. Κλείνω αυτή την παρένθεση για τις δράσεις του ΜΕΡΑ25. Η εκτίμησή μας είναι ότι το Brexit συνέβη, κέρδισε τον Ιούνιο του 2016 το δημοψήφισμα, για δύο λόγους. Πρώτον, λόγω της ανόητης νομισματικής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας την περίοδο 2010 με 2016, ή τουλάχιστον 2014. Και δεύτερον, λόγω του τρόπου με τον οποίο η Τρόικα έπνιξε τη δική μας κυβέρνηση, επέβαλε capital controls και έδειξε το πιο ναυταρχικό εαυτό της στην Ελλάδα το καλοκαίρι του 2015. Να το εξηγήσω αυτό. Το 2008 ήταν το 1929 της γενιάς μας. Μια τεράστια χρηματοπιστωτική κρίση που ουσιαστικά κατέστησε χρεοκοπημένες όλες τις τράπεζες της Δύσης. Όλες. Ιδίως την Deutsche Bank. Société Générale, Barclays Bank, Citi κτλ. Εκείνη τη στιγμή, η Τράπεζα της Αγγλίας
η Κεντρική Τράπεζα της Βρετανίας, με άλλα λόγια, άρχισε να τυπώνει χρήμα, κολοσιαίες ποσότητες, οροσειρές ολόκληρες χρήματος. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, υπό τον χειρότερο κεντρικό τραπεζίτη που έχει περπατήσει ποτέ στο έδαφος της γης, τον κύριο Jean-Claude Trichet, άρχισε να κάνει το αντίθετο. Θυμάστε, εν μέσω κρίσης του 2008, ο κύριος Trichet αύξανε τα επιτόκια. Το ίδιο το έκανε ξανά το 2011, στο χειρότερο κομμάτι της ευρωζωνικής κρίσης. Οπότε είχες μία περιοριστική δημοσιονομική πολιτική, λιτότητα, μία περιοριστική νομισματική πολιτική του κυρίου Trichet, την ώρα που η Τράπεζα της Αγγλίας τύπωνε λίρες. Και ουσιαστικά κατάφερε να αποσοβήσει και να αποσβέσει τα χειρότερα κομμάτια της κρίσης σε σύντομο χρονικό διάστημα. Δεν είναι τυχαίο ότι 1 εκατομμύριο κάτοικοι Ευρωπαίοι, Έλληνες, Πορτογάλοι, Γάλλοι, Βούλγαροι πήγαν στη Βρετανία, δεν πήγαν ούτε για τον καλό καιρό, ούτε για την καλή κουζίνα. Πήγαν λόγω αυτής της αναντιστοιχίας, της έλλειψης συγχρονισμού της νομισματικής πολιτικής της Κεντρικής Τράπεζας της Αγγλίας. Και, με άλλα λόγια, όταν κοιτάμε το Brexit, είναι εγκληματικό να το βλέπουμε σαν ένα ατύχημα, σαν ένας τυφώνας που έγινε, τι να κάνουμε. Δεν είναι έτσι. Είναι ενδογενές φαινόμενο. Είναι αποτέλεσμα της αστοχίας των οικονομικών πολιτικών της Τρόικας και ιδίως της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Ένα το κρατούμε. Δεύτερο το κρατούμε. Μίλησα για το ρόλο που έπαιξε το πνίξιμο, η ανατροπή του όχι και η μετατροπή του σε ναι, στη Βρετανία. Βέβαια, το κοινό το οποίο ερχόταν να ακούσει εμένα, να τους λέω μην ψηφίσετε υπέρ του Brexit, η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι άκρως αντιδημοκρατική και προβληματική, αλλά πρέπει να μείνετε μέσα, γιατί εμείς οι αριστεροί γνωρίζουμε πολύ καλά ότι ένα κράτος δεν δημιουργήθηκε ποτέ υπέρ των πολλών, υπέρ των εργαζόμενων, αλλά η λύση δεν είναι η κατάργησή του, ο κατακαιρματισμός του, η λύση είναι ο εκδημοκρατισμός του. Άρα μείνετε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και η απάντηση που έπαιρνα από συνδικαλιστές, από χιλιάδες ανθρώπους, ιδίως στο βόρειο μέρος της Αγγλίας που τους μίλαγα, είναι μετά από τον τρόπο που σας συμπεριφέρθηκαν η Κεντρική Τράπεζα, η Τρόικα κτλ. Το καλοκαίρι του 2015, εμείς δεν ψηφίζουμε για να μείνουμε. Αυτό ήθελα να το πω, γιατί έχει σημασία να βλέπουμε την κρίση στη Βρετανία, στην Ελλάδα, στη Γερμανία σήμερα. Αυτό που ζει η Γερμανία σήμερα, το γεγονός ότι η κυρία Μέρκελ είναι με το ένα πόδι έξω από την καγκελαρία, έχει σχέση με την ελληνική λιτότητα. Γιατί η λιτότητα που πρωτοεφαρμόστηκε εδώ, επεκτάθηκε μετά και στη Γερμανία και στη Γαλλία. Και αυτό είχε ως αποτέλεσμα τη συρρίκνωση της ενεργού ζήτησης, τη συρρίκνωση των επενδύσεων. Όταν έχεις αποταμιεύσεις πολύ μεγαλύτερες από τις επενδύσεις, τι γίνεται? Τα επιτόκια πέφτουν και πέφτουν και πέφτουν. Και όταν πέφτουν κάτω από το 0, η σπιτονικοκυρά συντηρητική χριστιανοδημοκράτησα στη Γερμανία στρέφεται εναντίον της κυρίας Μέρκελ, γιατί βλέπει το κομπόδεμά της να μειώνεται λόγω των αρνητικών επιτοκίων. Είναι όλα συνδεδεμένα. Τι θα γίνει τώρα? Κοιτάξτε, ο Μπόρις Τζόνσον είναι ένας καθαρά καιροσκόπος. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ενστερνίζεται πολιτικές με πλήρη αμοραλισμό και χωρίς καμία ιδεολογική δέσμευση απέναντί τους. Ο Μπόρις Τζόνσον, εγώ είμαι πεπισμένος, ήταν υπέρ του να μείνει η Βρετανία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά όταν είδε ότι ο Ντέιβιντ Κάμερον, ο τότε πρωθυπουργός, και αυτός υποστήριξε, ο οποίος παρεπιπτόντως, ο κύριος Κάμερον ήταν ευρωσκεπτικιστής, όταν είδε ότι από τη θέση του πρωθυπουργού ο Κάμερον είπε να μείνουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ο κύριος Τζόνσον στράφηκε εναντίον, έτσι ώστε να ρίξει τον κύριο Κάμερον να του πάρει την πρωθυπουργία. Παίζουν τέτοια ποταπά παιχνίδια, αλλά αυτό συμβαίνει και στις καλύτερες των οικογενειών και στις καλύτερες των χωρών, όπως γνωρίζουμε. Θέλω όμως να πω ότι ο Μπόρις Τζόνσον, ανεξάρτητα από το τι πιστεύει, αναρριχήθηκε στην 10 Downing Street, στην Πρωθυπουργία της Βρετανίας, έχοντας υποσχεθεί ένα σκληρό Brexit. Ή τουλάχιστον ότι θα είναι διατεθειμένος να το κάνει. Αυτό οδηγεί το Εργατικό Κόμμα, και ιδίως τον Τζέρεμι Κόρμπιν, ο οποίος θα ήθελε να δώσει τη δυνατότητα τόσο στους προοδευτικούς οπαδούς του Εργατικού Κόμματος, που είναι φιλοευρωπαϊστές, όσο και στους προοδευτικούς οπαδούς του Εργατικού Κόμματος, που είναι εναντίον του να παραμείνουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τη δυνατότητα να αποφανθούν μόνοι τους.
Τώρα όμως πρόχνεται, οθείται το Εργατικό Κόμμα στο να υποστηρίξει ένα δεύτερο δημοψήφισμα, το οποίο θα είναι άκρος διχαστικό στη Βρετανία. Πολύ φοβάμαι ότι εδώ που έχουν φτάσει τα πράγματα, το Brexit είναι αναπόφευκτο. Και είναι αναπόφευκτο γιατί μιλώ με πάρα πολύ κόσμο στη Βρετανία, ακόμα και άτομα τα οποία ψήφισαν υπέρ της παραμονής στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θεωρούν ότι πρέπει να υπάρξει ένα κλείσιμο σε αυτό το πράγμα. Και εν τέλει να γίνει σεβαστό το πρώτο δημοψήφισμα. Κάποια στιγμή αυτή η αποδομητική διαδικασία της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα πρέπει να μας καταστήσει ικανούς να κατανοούμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν μπορεί να συνεχίσει όπως πηγαίνει. Πρέπει να υπάρξει, εφόσον θέλουμε να έχουμε ενιαία αγορά, πρέπει να έχουμε όχι μόνο ενιαίο νόμισμα, αλλά ενιαία κοινωνική πολιτική, ενιαία επιδοματική πολιτική, ενιαία φορολογική πολιτική. Χρειαζόμαστε μία ομοσπονδιακή κυβέρνηση. Η τραγωδία ποια είναι? Ότι έχοντας δημιουργήσει το ευρώ ως ένα σιδηρένιο κλουβί λιτότητας με φρούραρχο αυτής της χρεοδουλοπαρικίας στην Τρόικα, έχουμε δημιουργήσει φυγόκεντρες δυνάμεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση που καθιστούν αυτό το οποίο είναι απαραίτητο αδύνατο. Εμείς ως ΜΕΡΑ25, και αυτό είναι ο λόγος που δημιουργηθήκαμε ως Πανευρωπαϊκό Κόμμα, δίνουμε όλη μας την ενέργεια, τον καλύτερο μας εαυτό, στο να φέρνουμε Ευρωπαίους μαζί. Και να σας δώσω ένα μικρό παράδειγμα, γιατί ίσως δεν το ξέρετε. Όταν θα έρθει το συνέδριό μας, τον επόμενο Φεβρουάριο, γιατί το ΜΕΡΑ25 έχει ανοίξει τις πόρτες του στους Έλληνες πολίτες που δεν ήξεραν ότι υπήρχαμε μέχρι τις εκλογές. Μας έμαθαν είτε λίγο πριν τις εκλογές, είτε την ημέρα των εκλογών, είτε μετά. Είμαστε στη διαδικασία συμμετοχικής δημοκρατικής ανασύστασης του κόμματος. Έχουμε προσυνεδριακές διαδικασίες με περιφερειακά συνέδρια, τα οποία θα προχωρήσουν μέσα στους επόμενους μήνες και το επιστέγασμα αυτών, το αποκορύφωμα, θα είναι το διαβουλευτικό μας συνέδριο τέλη Φεβρουαρίου, αρχές Μαρτίου. Θα ανακοινωθεί μέσα στις επόμενες μέρες η ακριβής ημερομηνία. Γιατί σας το λέω αυτό? Γιατί οι θέσεις που τελικά θα προταθούν από το διαβουλευτικό μας συνέδριο θα ψηφιστούν από όλα τα μέλη μας. Και όταν λέω από όλα τα μέλη μας, εννοώ και τους Γερμανούς, και τους Δανούς και τους Βρετανούς, ανεξαρτήτως από το Brexit. Εμείς προσπαθούμε το σύνθημα «Μια άλλη Ευρώπη είναι πιθανή» να το μετατρέψουμε σε «Μια άλλη Ευρώπη είναι ήδη εδώ». Ο κύριος. Καλώς ήρθατε στη Θεσσαλονίκη. Καλώς σας βρίσκω. Θα φύγουμε λίγο, Αρίστογλου Γιώργος λέγομαι, από το Αλέξανδρος Radio, ο ΔΙΚ, το πρώτο εθελοντικό ραδιόφωνο στην Ελλάδα. Θα φύγω λίγο από τα οικονομικά. Με ανησυχεί κάτι και θα ήθελα να το ρωτήσω σε εσάς που μπορείτε να το απαντήσετε, γιατί δεν το απάντησε κανένας πολιτικός μέχρι τώρα. Έχω μια ανησυχία για τον επικεφαλή της ΕΥΠ, ο οποίος είναι ιδιωτικός securitas, ότι έχουμε κάτι με τους securιτάδες, αλλά δεν είχε εκ του νόμου ούτε τα πτυχία ούτε οτιδήποτε. Και αργότερα η κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη ψήφισε ένα φωτογραφικό νόμο και λέει για τη διεύρυνση και τα λοιπά και λέει ότι δεκαετή επαγγελματική προϋπηρεσία οπουδήποτε. Αυτό που με ανησυχεί εμένα είναι αυτή η θεωρία του εσωτερικού εχθρού, πρώτον. Δεύτερον, έτσι, για να μιλήσατε για την, άλλο ερώτημα για την εκοφαντική σιγή για τη Συμφωνία των Πρεσπών του κ. Μητσοτάκη εδώ στην έκθεση. Και τρίτον, πιστεύετε ότι τα αποτελέσματα των εκλογών είναι αυτά που ψηφίζει ο ελληνικός λαός ή είναι κάτι άλλο? Κοιτάξτε, κάτι το οποίο πραγματικά μας θλίβει με αυτή την κυβέρνηση είναι η διγλωσσία. Είναι η πιστή εφαρμογή του Newspeak του Orwell. Χρησιμοποιούν ωραίους όρους, όπως επιτελικό κράτος, και όταν διαβάζεις το νομοσχέδιο, δημιουργεί τη μεγαλύτερη υπερσυγκέντρωση εξουσιών στα χέρια του Πρωθυπουργού. Γίνεται ένα συγκεντρωτικό κράτος, όχι επιτελικό. Μιλάνε για νόμο και τάξη. Και επιλέγει ο κ. Μητσοτάκης για Υπουργό Προστασίας του Πολίτη έναν άνθρωπο ο οποίος θα έπρεπε να διώκεται αυτή τη στιγμή για παραβίαση βασικών ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Ο κ. Χρυσοχοΐδης, ως Υπουργός
αντίστοιχης θέσης προστασίας του πολίτη τότε, το 2012, έπαιξε κέριο ρόλο, κεντρικό ρόλο, στο διασυρμό οροθετικών γυναικών, με έναν τρόπο που καμία άλλη χώρα της Ευρώπης δεν έχει αντιμετωπίσει τέτοιου είδους μισανθρωπισμό, παραβίαση βασικών ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Στο όνομα της προστασίας του πολίτη, ο κύριος Χρυσοδοίδης ορίζεται υπουργός και μάλιστα μεταφέρεται στο Υπουργείο του αρμοδιότητα ή αρμοδιότητες που αφορούν το μεταναστευτικό και θέματα του Υπουργείου Δικαιοσύνης. Ποιος θα μας προστατεύσει από τον Υπουργό Προστασίας του Πολίτη? Στο όνομα της αριστείας γίνεται αυτό που λέτε. Δεν τους προέκυψε ο αρχηγός της ΕΕ που ήθελαν να έχει πτυχία, οπότε κάναν μια φωτογραφική διάταξη, δεν χρειάζεται τα πτυχία. Έτσι. Στο όνομα της αριστείας των μαθητών. Επιστρέφουμε σε αυτά που βλέπαμε στις μαυρόασπρες κωμωδίες, όπου το παιδί που παπαγαλίζει και βαθμοθυρεί να θεωρείται ο άριστος της τάξης. Στο όνομα της περιφρούρησης του Πανεπιστημίου καταργείται το άσυλο, αντί να γίνει αυτό που το ΜέΡΑ25, το προφανές που το ΜέΡΑ25 προτείνει, δημιουργία σώματος περιφρούρησης του ασύλου από το Πανεπιστήμιο, πανεπιστημιακή αστυνομία, πείτε το όπως θέλετε, που να είναι ένστολοι, να είναι καλά εκπαιδευμένοι και να λογοδοτούν στις Βρετανικές αρχές και στους φοιτητικούς συλλόγους. Με άλλα λόγια, όπου κοιτάξουμε, βλέπουμε ωραία λόγια, τα οποία από πίσω κρύβουν μια δυστοπική πραγματικότητα. Όσο αφορά τη συγκεκριμένη θέση του αρχηγού της ΕΕΠ, γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά, είναι μια πολύ ταλαιπωρημένη υπηρεσία. Είναι μια υπηρεσία που έχει ταλαιπωρήσει τον ελληνικό λαό, τη δημοκρατία. Αυτός ο οποίος έχει το δικαίωμα να ακούει το τηλέφωνό σου, να σε παρακολουθεί, να παραβιάζει βασικά ανθρώπινα δικαιώματά σου, πρέπει να είναι υπεράνω υποψίας και πρέπει να υπάρχει μια διάφανη διαδικασία επιλογής του και ελέγχου του. Πηγαίνουμε από μια κάκιστη περίπτωση σε μια ακόμα χειρότερη περίπτωση. Ο τρόπος με τον οποίο λειτουργούσε η ΕΕΠ όταν εγώ ήμουν στο Υπουργείο, όταν εγώ ήμουν στην κυβέρνηση, ήταν απαράδεκτος. Ο συγκεκριμένος αρχηγός της ΕΕΠ, ο κ. Ζουρμπάτης, μπροστά στα μάτια μου, παραπλάνησε υπουργούς της κυβέρνησής μου και μέλη του Συμβούλιου Διαπραγμάτευσης για πράγματα που είχα πει ή δεν είχα πει στο Eurogroup, γνωρίζοντας το, λέγοντας ότι είχε ακούσει πράγματα που δεν είχε ακούσει ποτέ. Εγώ δεν έχω κάνω κριτική ότι πρέπει να ακούσει, αυτή είναι η δουλειά του. Αλλά όταν παραπλανάς υπουργούς από τη θέση του. Και ο κύριος Ζουρμπάτης ήταν έξοχος όσο αφορά το βιογραφικό του. Είχε και τα διδακτορικά του, είχε και τα πτυχία του. Είναι ένας άνθρωπος πολύ καλλιεργημένος. Εγώ τον είχα σε πάρα πολύ μεγάλη εκτίμηση. Αλλά τι θέλω να πω? Θέλω να πω ότι τα πτυχία δεν λύνουν το πρόβλημα. Δεν είναι θέμα να έχει ένα καλό βιογραφικό κάποιος για να είναι αρχηγός της ΕΕΠ. Αλλά από την άλλη μεριά, ο συνδυασμός της υπέρμετρης εξουσίας που έχει ο αρχηγός της ΕΕΠ με έναν πρωθυπουργό, τον σημερινό πρωθυπουργό, ο οποίος έχει πάρει την ΕΕΠ κάτω από τη σκέπη του και με φωτογραφικές διατάξεις ορίζει έναν άνθρωπο του οποίου το βιογραφικό, το μόνο που έχει να πει ότι ήταν διευθύνων σύμβουλος μιας μεγάλης πολυεθνικής με παράδοση στον απεργοσπαστισμό. Αυτά μας κάνουν να βλέπουμε την κατάσταση να εξελίσσεται μπροστά στα μάτια μας, προς το χειρότερο, την ώρα που τα μέσα μαζικής ενημέρωσης που ελέγχονται από τη Νέα Δημοκρατία σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό και από τον κύριο Μητσοτάκη και τον κύκλο του κυρίου Μητσοτάκη, να θριαμβολογούν για τον εκπολιτισμό που διαπερνά αυτή τη χώρα. Εμείς δεν μασάμε τα λόγια μας. Μου θέσατε το ερώτημα για τη Συμφωνία του Πρεσπών. Έχουμε αποδείξει ότι είμαστε το μοναδικό κόμμα που είναι διατεθειμένο να εισπράξει πολιτικό κόστος πρώτων εκλογών και μετά των εκλογών. Και είμαστε το μοναδικό κόμμα το οποίο έχουμε κάνει για το συγκεκριμένο ζήτημα ιδιαίτερα έντονο και εκτεταμένο διάλογο στο εσωτερικό μας. Όταν αποφασίσαμε πρώτων εκλογών ποια θα είναι η θέση μας για τη Συμφωνία των Πρεσπών, η διαδικασία έχει σημασία. Υπήρξαν διαφορετικές απόψεις. Τουλάχιστον 3. Να μην σας πω και 4. Κάποιοι ήταν υπέρ της Συμφωνίας των Πρεσπών. Άλλοι ήταν
100% εναντίον και κάποιοι μάλιστα ήταν και υπέρ του να γίνει αποδεκτή η συγκεκριμένη δημοκρατία ως δημοκρατία της Μακεδονίας. Με ένα σκεπτικό. Φιλελεύθερο σκεπτικό. Είχαμε έναν εκτεταμένο διάλογο στο εσωτερικό και τελικά μέσα από συμμετοχικές διαδικασίες και ηλεκτρονική ψηφοφορία που ψήφισαν όλα τα μας τα μέλη, και οι Ολλανδοί, και οι Σουηδοί, και οι Βρετανοί, καταλήξαμε στη θέση μας, με την οποία κατεβήκαμε στις εκλογές. Και η οποία είναι ξεκάθαρη. Θεωρούμε ότι η Συμφωνία των Πρεσπών είναι μια, για τη συγκυρία, καλή συμφωνία που έγινε για λάθος λόγους με καταστροφικό τρόπο. Και να το εξηγήσω αυτό, γιατί αυτή παραμένει η θέση μας. Δεδομένου ότι, κακά τα ψέματα, σε όλο τον κόσμο, η Φύρομ αναφερόταν παντού, από όλους, ως Μακεδονία. Κακά τα ψέματα. Μην εθελοτυφλούμε. Το να έχεις το προξενείο των Σκοπίων της Φύρομ στην Αυστραλία, στην Νέα Ζηλανδία, να στέλνει τηλεγράφημα, email, δεν ξέρω τι στέλνουν τώρα, στο Υπουργείο Εξωτερικών της χώρας. Και να μην μας πείτε πλέον Μακεδονία, πείτε μας Βόρεια Μακεδονία. Είναι μια σημαντική νίκη αυτό. Δεδομένο. Ναι, ανεξάρτητα από αυτό. Άλλο να λέμε εμείς, μη τους λέτε Μακεδονία, και άλλο να είναι οι ίδιοι, μη μας λέτε Μακεδονία, πείτε μας Βόρεια Μακεδονία. Δεύτερον, γεωγραφικά είναι αλήθεια. Η Φύρομ βρίσκεται, λίγο πολύ, στο βόρειο τμήμα της αρχαίας Μακεδονίας. Άρα είναι σωστό. Όταν οι ίδιοι άλλαξαν το όνομα του αεροδρομίου, άλλαξαν το όνομα του αυτοκινητόδρομου, πέρασαν στο σύνταγμά τους τη λήξη, τον τερματισμό του αλυτρωτισμού, αποδέχτηκαν πλήρως τα σύνορα. Αυτές είναι κινήσεις που δεν θα μπορούσαμε να τις υπερβούμε, να κάνουμε κάτι καλύτερο μέσα από διπλωματική οδό. Μπορούμε να συζητήσουμε και για τη γλώσσα, μπορούμε να συζητήσουμε και για την ταυτότητα. Έχουμε συγκεκριμένη άποψη γι' αυτό. Θεωρούμε ότι το θέμα της ταυτότητας δεν είναι θέμα διακρατικών σχέσεων. Ο καθένας μπορεί να λέει ότι είναι ό,τι θέλει. Ως άτομο, ως κοινότητα, ως πολιτισμός. Κανένας δεν έχει δικαίωμα να πάει στην κόρη μου, η οποία γεννήθηκε και μεγάλωσε στο Σίδνεϊ, και να της πει ότι ξέρεις κάτι, δεν έχεις δικαίωμα να νιώθεις Ελληνίδα. Άμα θέλει να νιώθει Ελληνίδα, είναι δικαίωμά της. Δεν είναι θέμα διακρατικών σχέσεων. Όσο αφορά το θέμα της γλώσσας, εγώ θυμάμαι όταν διάβαζα μικρό παιδί τα μυστικά του Βάλτου, η Πινελόπη Δέλτα αναφερόταν στη γλώσσα τους ως Μακεδονίτικα. Από το Μακεδονίτικα να λένε ότι είναι Μακεδονίτικα, ας τα λέμε εμείς Μακεδονίτικα, όπως τα έλεγε η Πινελόπη Δέλτα. Τώρα, γιατί ήταν λάθος οι λόγοι? Γιατί ξέρουμε πολύ καλά ότι ο κύριος Τσίπρας δεν πέρασε αυτή τη συμφωνία επειδή του άρεσε. Πέρασε αυτή τη συμφωνία γιατί ήταν κομμάτι του ναι σε όλα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στο ΝΑΤΟ, στους εντολείς στους οποίους υποτάχθηκε τη νύχτα του δημοψηφίσματος. Και γιατί έγινε με καταστροφικό τρόπο. Τώρα θα σας μιλήσω προσωπικά. Εγώ ένιωσα βαθιά προσβεβλημένος με το δημοψήφισμα που έγινε στη Φύρομ, στη Βόρεια Μακεδονία. Και προσβεβλημένος εκ μέρους των πολιτών της χώρας αυτής. Γιατί το ερώτημα που τους τέθηκε ήταν μια σκέτη κοινική προσβολή. Τους έθεσαν το ερώτημα, αντί να τους πούν συμφωνείτε με τη Συμφωνία των Πρεσπών. Αυτό είναι το ερώτημα. Τους έθεσαν το ερώτημα, θέλετε να μπούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο ΝΑΤΟ. Και από κάτω στα ψηλά, οπότε αν θέλετε θα πρέπει να πούμε ναι σε αυτή τη συμφωνία. Αυτό απονομιμοποιεί τη συμφωνία. Αυτή ήταν η δική μας κριτική. Θέσατε και ένα άλλο ερώτημα, αλλά το ξέχασα. Ναι. Κοιτάξτε, το ερώτημα ήταν, ναι, το θυμάμαι, για το κατά πόσον υπάρχει νοθεία. Αυτό με ρωτάτε. Θέλω να πιστεύω ότι μετά τη μεταπολίτευση, μετά τον Ιούλιο του 1974, ως κράτος, ως λαός, ως έθνος, ως πατρίδα, κατακτήσαμε επιτέλους, μετά από μακρά πέτρινα χρόνια, να μην αμφισβητούνται δύο πράγματα. Οι πανελλαδικές εξετάσεις και οι εκλογές. Δεν θα είμαι εγώ αυτός που θα αμφισβητήσει την φερεγγιότητα των εκλογών. Πρέπει να παραμείνουμε ενωμένοι και να μην αφήνουμε υπονοούμενα παρά μόνο αν έχουμε αποδείξεις. Εμείς το βράδυ των ευρωεκλογών είχαμε κάθε λόγο να ζητούσουμε επανακαταμέτρηση. Να σας θυμίσω ότι χάσαμε την θέση στην Ευρωβουλή, την έδρα στην Ευρωβουλή. Αρχικά μας είχαν πει για 380 ψήφους. Μετά από μερικές εβδομάδες μόνοι τους το άλλαξαν, το κάναν 49. Θα μπορούσαμε να έχουμε προσβάλει αυτό το αποτέλεσμα. Είχαμε εκατοντάδες ακυρώσεις ψηφοδελτίων μας. Δεν το κάναμε γιατί
θέλουμε να διαφυλάξουμε ως κόριο οφθαλμού αυτό που έχουμε πετύχει όλοι οι Έλληνες, αριστεροί, δεξιοί, κεντρώοι, μνημονιακοί, αντιμνημονιακοί, ότι δεν αμφισβητούμε τις εκλογές. Να δεχθούμε 2 ακόμη ερωτήσεις και να κλείσουμε. Την κυρία. Γεια σας. Θα σας φέρω λίγο στα δικά μας θέματα, στα τοπικά. Έχει ανοίξει ξανά ένα debate για τα αρχαία στον σταθμό Βενιζέλου. Ποια είναι η δική σας άποψη γι' αυτό? Ευχαριστώ πολύ. Ήθελα να μιλήσω εκτενώς για τη Θεσσαλονίκη, αλλά δεν είχα καμία ερώτηση για τη Θεσσαλονίκη. Θα απαντήσω άμεσα στο ερώτημά σας και μετά θα πω και 2 πράγματα για την περιοχή συνολικότερα. Πρώτον, έκπληξη. Άκουσα τον κύριο Πρωθυπουργό να λέει από τη μία μεριά ότι αντίθετα με τις προτροπές των αρχαιολόγων, τα αρχαία, τα ρωμαϊκά αρχαία, που από ό,τι μου λένε οι αρχαιολόγοι είναι εξαιρετικά, θα μεταφερθούν με κίνδυνο την καταστροφή τους. Αλλά παράλληλα τον άκουσα να λέει ότι θα υπάρξει μια μεγάλη καθυστέρηση στο έργο. Το οποίο αυτό δεν το καταλαβαίνω. Εάν είναι να παραμείνουν, καταλαβαίνω την καθυστέρηση. Εάν είναι να φύγουν, δεν καταλαβαίνω την καθυστέρηση. Και ως ΜέΡΑ25 θα είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί και θα σκύβουμε συνεχώς πάνω από αυτό το ζήτημα, γιατί εδώ κάτι μυρίζει, να το πω πολύ απλά. Αλλά δεν θα πω παραπάνω. Γενικότερα για το χώρο της Θεσσαλονίκης και της περιφέρειας. Θεωρώ μια τεράστια χαμένη ευκαιρία, που οφείλεται βεβαίως στη χρεοδουλοπαρικία μας, έτσι. Στο γεγονός ότι έχεις ένα ταϊπέδ και ένα υπερταμείο που έρχεται και πουλάει το λιμάνι, πουλάει τα τρένα. Το γεγονός ότι δεν υπήρξε ποτέ ένας ολικός σχεδιασμός. Μιλούσα πριν την συνέντευξη τώρα, πριν τη συνάντησή μας αυτήν, ήμουνα με τη διοίκηση της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης. Και οι άνθρωποι της Διεθνούς Έκθεσης, ο Διευθύνων Σύμβουλος και οι υπόλοιποι, μου παρουσίασαν τα σχέδιά τους, πολύ ενδιαφέροντα σχέδιά τους, για την αναδόμηση και τον εξυγχρονισμό της ΔΕΘ. Αυτό που το ΜέΡΑ25 θα μελετήσει πολύ προσεκτικά το φάκελο που μου παρέδεσαν και να ξέρουν ότι θα είμαστε αρρωγοί τους, τόσο της διοίκησης όσο και των εργαζόμενων. Θα κάνουμε και εμείς βεβαίως τις προτάσεις μας εν καιρό, αλλά θα έχουν την αρρωγή μας. Αυτό που θεωρούμε απαράδεκτο και δεν ευθύνονται οι θύνοντες της ΔΕΘ γι' αυτό, είναι ότι αντί να κάτσουμε και να συζητήσουμε και να σχεδιάσουμε τον τρόπο με τον οποίο μπορούν να υπάρξουν συνέργειες μεταξύ της αναβάθμισης του λιμανιού, μέσων σταθερής τροχιάς, του τρένου, της ΔΕΘ, τεχνολογικών πάρκων, του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου, ο καθένας σχεδιάζει μόνος του, το λιμάνι έχει εκχωρηθεί, δεν έχει διασυνδεθεί με το τρένο, το οποίο είναι ανήκουστο σε ποια χώρα του κόσμου. Αναβαθμίζεις ένα λιμάνι, το οποίο στόχο έχει να διασυνδέσει, αν θέλετε, το δρόμο του μεταξιού με την κεντρική Ευρώπη, χωρίς ταυτόχρονα να αναβαθμίζεις τα τρένα και χωρίς να υπάρχει συντονισμός των 2 έργων αναβάθμισης. Σε αυτό το πλαίσιο ενός συνολικού, οργανικού σχεδίου ανάπλασης της Θεσσαλονίκης, θα έπρεπε να ενταχθεί και το μετρό και η ΔΕΘ, όλα αυτά. Αλλά βλέπετε το κόστος της χρεοδουλοπαρικίας. Δεν ελέγχει η περιφέρεια. Ο λαός της Θεσσαλονίκης, το λιμάνι. Το λιμάνι έχει περάσει σε ένα ταμείο που στόχος του ήταν το ξεπούλημα. Τα τρένα στο ίδιο ταμείο ξεπούλημα. Η ΔΕΘ δεν έχει τη δυνατότητα να σκεφτεί, για παράδειγμα, αν είναι να μεταφερθεί στη Σύνδο. Θα μπορούσε αυτό να διασυνδεθεί με την κατασκευή ενός τραμ, μιας επέκτασης του μετρό, των ΟΣΕ, έτσι ώστε να υπάρξει και δυνατότητα περαιτέρω επέκτασης της ΔΕΘ γεωγραφική σε τεχνολογικά πάρκα, σε συνδυασμό με το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Γι' αυτό εμείς στο ΜέΡΑ25 έχουμε κάνει τη χρεοδουλοπαρικία και την κατάργηση της χρεοδουλοπαρικίας το βασικό μας σύνθημα. Γιατί δεν μπορεί να υπάρξει ούτε περιφερειακή ανάπτυξη, ούτε εθνική ανάταξη, εάν δεν υπάρξει υπέρβαση αυτής της τετραπλής χρεοκοπίας. Θα δεχθούμε 2, τον κύριο και την κυρία. Ωραία.
Ευχαριστώ πολύ. Ειρήνη Μενίδου από το ραδιόφωνο του Αλφα Θεσσαλονίκης. Καλώς ήρθατε αρχικά και στην Θεσσαλονίκη, αφού απαντήσατε και στο τοπικό θέμα που είναι πολύ σημαντικό. Αναφερθήκατε 2 με 3 φορές περίπου, νομίζω, από όταν σας άκουσα, στο προσφυγικό. Ναι. Αρχικά, θέλω να μας απαντήσετε στο πώς κρίνετε τις πολιτικές πρωτοβουλίες της κυβέρνησης. Θυμίζω ότι έχουμε την κατάργηση του 2ου βαθμού προσφυγής για τους αιτούντες άσυλο και κατά δεύτερον, αναφερθήκατε και στην επιλογή Μαργαρίτης Χινά. Και επειδή είχαμε ήδη αντιδράσεις από αρκετούς ανθρώπους, δανείζω με ένα απόσπασμα από τους Financial Times, όπου αναφέρονται στο ότι ίσως ο τίτλος αυτός του χαρτοφυλακίου αντικατοπτρίζει την γλώσσα της ακροδεξιάς. Ευχαριστώ. Το είπα ήδη στην τοποθέτησή μου προηγουμένως. Είπα ότι μεταφέροντας θέματα μεταναστευτικής πολιτικής και δικαιοσύνης στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, ουσιαστικά η κυβέρνηση Μητσοτάκη ενέδωσε στο ακροδεξιό της κομμάτι, στο ακροδεξιό της τμήμα, χαρακτηρίζοντας τους μετανάστες ως ένα πρόβλημα το οποίο πρέπει να αντιμετωπίζει ουσιαστικά η αστυνομία και οι δυνάμεις καταστολής. Αυτό και συμβολικά και ουσιαστικά αποτελεί μια βασική παραβίαση δυτικών αρχών. Αν θέλετε, του ευρωπαϊκού τρόπου σκέψης, όχι τρόπου ζωής. Η νέα πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής ενστερνίστηκε αυτή την ορμπανικής σύλληψης ιδεολογία, κάνοντας κάτι αντίστοιχο στο πλαίσιο της Επιτροπής. Ουσιαστικά, συνυφαίνοντας την προστασία του τρόπου με τον οποίο ζουν οι Ευρωπαίοι και σκέφτονται οι Ευρωπαίοι, με την μεταναστευτική πολιτική, η οποία ποια είναι αυτή η μεταναστευτική πολιτική που βλέπουμε σήμερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Κυρίες και κύριοι, πρέπει να τρεπόμαστε ως Ευρωπαίοι. Όλοι εμείς, ο καθένας μας. Είμαστε όλοι Ευρωπαίοι. Δεν είμαστε εμείς Έλληνες και οι άλλοι Ευρωπαίοι. Όλοι είμαστε Ευρωπαίοι και πρέπει να τρεπόμαστε. Τι έχουμε κάνει τα τελευταία χρόνια στο προσφυγικό και στο μεταναστευτικό? Είχαμε τις καραβιές των μεταναστών προσφύγων, για μένα είναι το ίδιο πράγμα, που ερχόντουσαν από τη Λιβύη στην Ιταλία και στη Λέσβο στο Αιγαίο. Τι έγινε στη Λιβύη? Η Ευρωπαϊκή Ένωση δωροδοκεί αυτούς τους διακινητές ψυχών, αυτούς τους εγκληματίες ουσιαστικά, τώρα τους πληρώνουμε για να χτίζουν στρατόπεδα συγκέντρωσης μέσα στη Σαχάρα, στη Νότια Λιβύη, με δικά μας χρήματα, για να μην φτάνουν ποτέ στα παράλια της Λιβύης. Αυτός είναι ο ευρωπαϊκός τρόπος σκέψης. Αυτό είναι το ευρωπαϊκό ιδεώδες. Όσο αφορά τον κύριο Ερντογάν. Τι έγινε το καλοκαίρι του 2015, το φθινόπωρο του 2015. Η Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Ερντογάν. Κατάπτυστη συμφωνία, την οποία ο κύριος Τσίπρας υπέγραψε. Συμφωνία μεταξύ της κυρίας Μέρκελ ουσιαστικά και του κύριου Ερντογάν. Τι κάναμε? Για σκεφτείτε το. Δωροδοκίσαμε τον κύριο Ερντογάν, έτσι ώστε εκείνος να μας επιτρέπει να παραβιάζουμε το διεθνές δίκαιο για τους πρόσφυγες. Γιατί όταν εμείς λέμε ότι κάποιος ο οποίος καταφέρνει και το σκάει από την Τουρκία και φτάνει με ένα σωσίβιο στη Λέσβο, ότι τον επιστρέφουμε στην Τουρκία και δεν ακούμε καν τις κραυγές του ότι ζητάει πολιτικό άσυλο στην Ελλάδα, γιατί θεωρείται η Τουρκία ότι είναι ασφαλής χώρα, και τον επιστρέφουμε πίσω και δεν ξέρει καν πότε θα τον επιστρέψουμε. Ξέρετε, υπάρχουν συμπολίτες μας, και όχι μόνο Έλληνες, αλλά και ξένοι, που στη Λέσβο, στη Χίο, στη Σάμο, κάνουν εξαιρετική δουλειά. Μιλούσα με ανθρώπους που έχουν δώσει όλη τους τη ζωή να κάνουν μαθήματα ελληνικών, μαθήματα υπολογιστών, αγγλικών, στα παιδάκια, σε εκείνους τους καταβλισμούς, στρατόπεδα συγκέντρωσης ουσιαστικά. Και ρώτησα έναν από αυτούς, τι είναι εκείνο το οποίο σε στεναχωρεί πιο πολύ απ' όλα? Μου λέει, σου πω ποιο. Τι είναι αυτό που με στεναχωρεί? Δεν ξέρω πότε θα μου το πάρουν αυτό το παιδί. Αυτό το παιδί που είναι μπροστά μου τώρα και του κάνω μάθημα ελληνικών, θα το έχω 1 εβδομάδα, 2 εβδομάδες, 2 χρόνια. Δεν ξέρω. Ανά πάσα στιγμή μπορεί να έρθει η αστυνομία, να το λησοδέσουν με την οικογένειά του, να το βάλουν σε ένα καΐ και να φύγει. Στο πλαίσιο της Συμφωνίας Ευρωπαϊκής Ένωσης Ερντογάν. Για να καταλήξω. Έχουμε μία άκρως προβληματική μεταναστευτική πολιτική στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν υπάρχει ουσιαστικά μεταναστευτική πολιτική στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί
δεν είναι δυνατόν να κλείνουν τα σύνορα Αυστρίας, Γερμανίας, Αυστρίας, Ιταλίας, Γαλλίας, Ιταλίας, όταν έχουμε Σέγγεν, υποτίθεται, και ελευθερία διακίνησης. Και όσοι μπουν στη Λαπεδούσα, όσοι πάνε στη Λέσβο, δικό σας πρόβλημα, δεν μας ενδιαφέρει εμάς. Αυτό δεν είναι Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι ακριβώς το αντίθετο. Οπότε έχουμε αυτό το πρόβλημα. Και μετά έρχεται η νέα Ευρωπαϊκή Επιτροπή και αυτή την μη πολιτική της μετανάστευσης, αυτή την μισανθρωπική πολιτική, την πολιτική για την οποία θα πρέπει να ντρεπόμαστε, την ονομάζει τρόπος διαφύλαξης του ευρωπαϊκού τρόπου ζωής. Οπότε, για να είμαστε πιο συγκεκριμένοι, η ελληνική κυβέρνηση έχει περιορισμένες δυνατότητες στο τι μπορεί να κάνει. Μπορεί, μέσα από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, Συμβούλια Κορυφής, να θέτει βέτο σε όλες αυτές τις μισανθρωπικές ρυθμίσεις. Όμως, μέχρι να αλλάξει η ευρωπαϊκή πολιτική για το μεταναστευτικό, εμείς έχουμε ιερή υποχρέωση, πρώτον, να δείξουμε αλληλεγγύη σε αυτούς που έχουν έρθει στην πόλη μας, στο χωριό μας, στη γειτονιά μας, έτσι. Αλλά ταυτόχρονα να δείξουμε και αλληλεγγύη στους Έλληνες της περιοχής. Στη Λέσβο, για παράδειγμα, πρέπει να είμαστε αλληλέγγυοι στους Σύριους, στους Αφγανούς, στους Πακιστανούς, αλλά και στους κατοίκους της πόλης, των χωριών, της Μυτιλήνης, της Λέσβου. Δεν είναι δυνατόν να εγκλωβίζονται εκεί στη Μόρια. Πρέπει να καταργηθεί η Μόρια. Πρέπει οι οικογένειες μεταναστών, προσφύγων, έως ό,τι δούμε θα κάνουμε, να διασπαρθούν σε όλη την Ελλάδα, να δημιουργηθούν χώροι υποδοχής σε όλα τα χωριά, σε όλες τις πόλεις, να μοιραστούμε το βάρος όλοι οι Έλληνες. Πρέπει ταυτόχρονα να υπάρξει μια κοινωνική πολιτική απέναντι στους νησιώτες που έχουν υποστεί το μεγαλύτερο αυτό τραύμα. Δεν είναι δυνατόν να λένε ότι καλά, θα σας κρατήσουμε την έκπτωση του ΦΠΑ, αλλά να μην γίνεται τίποτα για επενδύσεις στις περιοχές εκείνες, για να ανέβει το επίπεδο των σχολείων, τα οποία πρέπει να εξυπηρετήσουν όχι μόνο τα Ελληνόπουλα, αλλά και τα Προσφυγόπουλα. Να δεχθούμε μια τελευταία ερώτηση από τον κύριο και να κλείσουμε. Καλδίνης από τύπο Θεσσαλονίκης και τύπος TSGR. Πανευρωπαϊκά υπάρχει μια τάση συνεργασίας των προοδευτικών κομμάτων ενάντια στη λιτότητα, στην λαϊκιστική δεξιά ή ακόμα και στην ακροδεξιά. Εσείς ως Μέρα 25 είστε διαθέσιμος στην εγχώρια πολιτική σκηνή για τέτοιες συνεργασίες και υπό ποιες προϋποθέσεις? Το Μέρα 25 και το TM25 είμαστε η προοδευτική συμμαχία για αυτά τα πράγματα. Εμείς είμαστε. Γιατί δεν νομίζω να θεωρείται το ΠΑΣΟΚ προοδευτική πολιτική δύναμη, η οποία θα ορθώσει το ανάστημά της εναντίον της λιτότητας, εκείνοι που μας βάλαν στη φυλακή χρέους. Δεν νομίζω να θεωρείται το S5 στη Γερμανία, του οποίου ο Υπουργός Οικονομικών σήμερα εφαρμόζει την πιο στενή λιτότητα εναντίον των Γερμανών εργαζόμενων, ότι είναι κομμάτι μιας προοδευτικής συμμαχίας εναντίον της λιτότητας. Δεν νομίζω ο κύριος Τίμερμανς, που ήταν ο Spitzenkandidat, ο υποψήφιος για την προεδρία της Κομισιόν εκ μέρους των σοσιαλιστών και δημοκρατών, έτσι όπως λέγονται οι τέο-σοσιαλιστές, ότι εκείνος είναι μπροστάρης στον αγώνα εναντίον της λιτότητας. Και το λέω αυτό πολύ συγκεκριμένα, γιατί ο κύριος Φραντς Τίμερμανς έχει γράψει κατεβατά ολόκληρα το 2008 για τους λόγους για τους οποίους η τραπεζική και χρηματοπιστωτική κρίση έπρεπε να αντιμετωπιστεί με σκληρή λιτότητα στην ίδια του τη χώρα. Οπότε, αυτά που γνωρίζαμε δεν ισχύουν πλέον. Τα σοσιαλδημοκρατικά κόμματα, τα κρατεά κόμματα του Βίλι Μπραντ, του Μπρούνο Κράισκι, του Ανδρέα Παπανδρέου, του Φιλίππε Γκοζάλες, έχουν πλέον πάψει να υπάρχουν. Υπάρχουν κάποια αποκαΐδια τους, με κάποια δικά τους συμφέροντα και κάποια παιχνίδια που παίζουν, αλλά δεν έχουν ούτε το ήθος, ούτε την οικονομική ανάλυση για να μπορέσουν να συμμετάσχουν σε έναν αγώνα εναντίον της λιτότητας. Εμείς ως DM25 δημιουργηθήκαμε πανευρωπαϊκά, ακριβώς γι' αυτό και κάποιοι μας κατηγορούν γι' αυτό, για να είμαστε χώρος συνέβρεσης προοδευτικών ανθρώπων, κάποιοι να είναι μαρξιστές, κάποιοι να είναι νεοφιλελεύθεροι, αντισυστημικοί, κάποιοι να είναι οικολόγοι, για να δημιουργήσουμε ένα κοινό μέτωπο εναντίον της λιτότητας και της κλιματικής αλλαγής. Δεν είναι τυχαίο ότι είμαστε το μοναδικό κόμμα στην Ελλάδα που είμαστε εναντίον των εξορίξεων. Είμαστε το μοναδικό κόμμα
το οποίο είμαστε εναντίον του fracking στην Ήπειρο. Είμαστε το μοναδικό κόμμα το οποίο θεωρούμε καταστροφικούς τους αγωγούς φυσικού αερίου στη Θράκη. Είμαστε το μοναδικό κόμμα το οποίο μιλάει για ανανεώσιμες πηγές ενέργειας στο 100% μέχρι το 2025. Μέχρι το 2025, κάτι το οποίο είναι εφικτό αν κρίνουμε από αυτά που πετυχαίνει η Κίνα σήμερα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Με δίκτυα δημόσια στα οποία να συμμετέχουν κοινότητες και ιδιώτες προσωπικά, εννοώ νοικοκυριά, μέσα από έξυπνες διαδικτυακές εφαρμογές. Αυτό είναι το Green New Deal, αυτό είναι η πράσινη νέα συμφωνία για την Ελλάδα και την Ευρώπη. Είμαστε το μοναδικό κόμμα που κατεβήκαμε στις ευρωεκλογές, τόσο εδώ, όσο και στη Γερμανία, όσο και στην Δανία και αλλού, στην Πορτογαλία, με αυτή την πράσινη νέα συμφωνία, καταγεγραμμένη, πλήρως κοστολογημένη σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Έτσι θα συνεχίσουμε. Μία τελευταία ακόμη ερώτηση από τον κύριο. Προχθές από το ίδιο μικρόφωνο η κυρία Κωνσταντοπούλου είπε ότι το βιβλίο σας έχει πολλές ανακρίβειες. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Και επίσης οι ηχογραφήσεις που κάνατε δεν θα έπρεπε να ήταν με τη συγκατάθεση των συνομιλητών σας? Όχι, σε καμία περίπτωση δεν θα έπρεπε να είναι με τη συγκατάθεση των συνομιλητών. Καταρχάς, όλοι ηχογραφούσαν. Δεν υπήρχε ένας που να μην ηχογραφεί. Να είμαστε ξεκάθαροι. Και να το πω διαφορετικά, το είπα και πριν, αλλά ακούστε το και μια φορά ακόμα. Ο μόνος λόγος που ξέρετε ότι ηχογραφούσαν είναι ότι εγώ σας το είπα. Και γιατί σας το είπα? Για να σας προειδοποιήσω, προειδεάσω, ως πολίτη της Ευρώπης, της Ελλάδας, ότι γίνονται συνεδριάσεις ενός άτυπου οργάνου, το οποίο όμως αποφασίζει για τη ζωή σας, των παιδιών σας, των εγγονιών σας. Και εσείς έχετε ιερή υποχρέωση να απαιτείτε να ξέρετε τι υπόθηκε εκ μέρους σας. Ή τουλάχιστον, όπως γίνεται στις Ηνωμένες Πολιτείες, μετά από κάποια χρόνια να βγει. Αν όχι την ίδια μέρα. Εγώ είχα υποχρέωση να μαγνητοφωνώ. Όλοι μαγνητοφωνούν. Είμαι ο μόνος που βγήκε και το είπε. Έτσι. Οπότε. Δεύτερον, καθόλου νόμιμο. Καθόλου νόμιμο. Δεν ήταν μια ιδιωτική συνάντηση. Ήταν μια συνάντηση θεσμικού οργάνου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ήμασταν εκεί με την ιδιότητά μας ως Υπουργοί Οικονομικών, ως δημόσιοι λειτουργοί. Ρωτήστε τον Άριο Πάγο να σας πει, ήταν νόμιμο ή όχι? Απολύτως νόμιμο. Ας αφήσουμε λοιπόν αυτές τις ανοησίες. Τώρα, σχόλια φίλων, συντρόφων, τέος συντρόφων για το βιβλίο μου, δεν θα ήταν κομψό να σχολιάσω εγώ. Εγώ έγραψα αυτό το βιβλίο, εσείς πρέπει να το κρίνετε, όπως και να κρίνετε τους κριτές του. Λοιπόν, νομίζω στο σημείο αυτό ολοκληρώσαμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.